Αυτά είναι τα πρόσωπα θα σας παίξουν τώρα την ιστορία της Αντιγόνης. Η Αντιγόνη είναι και η μικρή αδύνατη που κάθεται εκεί κάτω αδύνη. Κοιτάει ίσια μπρος της. Συλλογίζεται πως σε λίγο θα γίνει η Αντιγόνη. Πως θα ξεπροβάλλει άξαρτα μέσα από τη λιγνή με αναμψή κοπέλα που έμενε πάνω κλεισμένη στον εαυτό της και που κανείς δεν την έπαιρνε στα σοβαρά. Και πως θα ορθωθεί μόνη της αντίκρι στον κόσμο όλο. Αντίκρι στον κρέοντα. Το θείο της, το βασιλιά. Συλλογίζεται πως θα πεθάνει, πως είναι νέα και πως θα ήθελε και αυτή να ζήσει. Όμως δεν γίνεται αλλιώς. Είναι η Αντιγόνη και πρέπει να παίξει το ρόλο της ως το τέλος. Και από την ώρα που η Λαβδαία σηκώθηκε νιώθει να ξεμαγκραίνει με ακράτητη ταχύτητα από την αδελφή της, την Ισμήνη, που φιλιαρεί και γελάει με κάποιο νέο από εμάς όλους. Καθόμαστε εδώ και κοιτάμε ήσυχα. Από εμάς, που δεν πρόκειται να πεθάνουμε απόψε. Ο νέος που μιλάει με την Ξαρδιά, την όμορφη, την ευτυχισμένη Ισμήνη, είναι ο Έμον, ο γιος του κρέοντα. Είναι αραβωνιασμένος με την Αντιγόνη. Τα πάντα τον προόριζαν και την Ισμήνη, αγαπούσαν και οι δυο το χώρο και τη διασκέδαση, την ευτυχία και την επιτυχία. Και έπειτα η Ισμήνη είναι πολύ πιο όμορφη από την Αντιγόνη. Μα κάποιο βράδυ, το βράδυ ενός σχολείου που δεν είχε χορέψει παρά μονάχα με την Ισμήνη που άστραφτε μες στο καινούριο της φόρεμα, πήγε και βρήκε την Αντιγόνη που ονειροπολούσε σε μια γωνιά όπως την ορατική, με τα χέρια γύρω στα γόνατά της. Ζήτησε να
κανείς ποτέ δεν κατάλαβε το γιατί. Η Αντιγόνη, χωρίς να ξαφνιαστεί, σήκωσε τα σοβαρά της μάτια επάνω του και του αποκρίθηκε ναι, με ένα μικρό πουλημένο χαμόγελο. Οι ορκείς τράξαν ένα καινούργιο χορό, η Σμήνη γελούσε δυνατά πιο πέρα ανάμεσα στα άλλα παλικάρια και να που τώρα αυτός θα γινόταν άντρας της Αντιγόνης. Δεν ήξερε πως κανένας ποτέ δεν θα γινόταν άντρας της Αντιγόνης και πως αυτός ο ηγεμονικός τίτλος του δίνει μονάχα το δικαίωμα να πεθάνει. Εκείνος εκεί, ο Ρωμαναίος άντρας ο Ασπροβάνης που είναι βυθισμένος στους στοχασμούς του κοντά στο παιδόφυλλό του, είναι ο Κρέον, ο βασιλιάς. Είναι ρητιδωμένος, κουρασμένος. Παίζει ένα δύσκολο παιχνίδι. Οδηγεί τους ανθρώπους. Πριν το καιρό του Ιδίποδα, τότε που δεν ήταν πάνω ο πρώτος της αυλής, αγαπούσε τη μουσική, τις καλές τέχνες, τις ατέλειωτες περιπλανήσεις στα μικρά παλαιοπολία της Θήβας. Μα ο Ιδίπος και η γη του πέθαναν και αυτός παράτησε τα βιβλία του, τις συλλογές του, ανασκουπώθηκε και πήρε τη θέση τους. Πότε τα βράδια είναι κουρασμένος και αναρωτιέται μην είναι μάταιο να οδηγεί τους ανθρώπους. Μην είναι το δουλειά χαμηλή που θα έπρεπε να την αφήσει σε άλλους πιο πορωμένους. Και έπειτα την αυγή βιαστικά προβλήματα του παρουσιάζονται που πρέπει να τους δώσει κάποια λύση. Και σηκώνεται από το κρεβάτι του ήσυχος, όπως ο εργάτης όταν αρχίζει το μεροκάματο. Η γριά κυρία που πλέγει κοντά στην παραμάνα που μεγάλωσε τα δυο κορίτσια είναι η Ευρυδίκη, η γυναίκα που κλαίονται. Θα πλέγει όλο ένα όσο κρατήσει η τραγωδία, μέχρι που να έρθει η ώρα της να σηκωθεί και να πεθάνει. Είναι καλή, ευγενικιά, τρυφερή. Δεν τον βοηθάει καθόλου. Ο Κρέον είναι μόνος, με το μικρό παιδόφυλλο, που είναι πάρα πολύ μικρό και ούτε και αυτό μπορεί να το βοηθήσει σε τίποτα. Και είναι το χρονοπαρκάρι στο γράφος, είναι ο αγγελιοφόρος. Αυτός θα φέρει σε λίγο το μήνυμα για το θάνατο του Κρέου. Γι' αυτό και δεν έχει όρεξη να κουβεντιάσει, μα ούτε και να ζυγώσει τους άλλους. Ξέρει από τώρα. Τέλος, οι τρεις κοκκινομούριδες που παίρνουν χαρτιά είναι οι φρουροί. Δεν είναι κακοί άνθρωποι, είναι γυναίκες, παιδιά και μικροσκοπούρες όπως όλος ο κόσμος. Όμως θα σου γραφώσουν σε λίγο τους κατηγορούμενους χωρίς να σκοτιστούν καθόλου. Βρωμούν σκόρπο, πετσιά και κρασί και δεν έχουν ίχνος φαντασία. Είναι η βοηθή της δικαιοσύνης, οι πάντα θόοι και οι πάντα ικανοποιημένοι από τον εαυτό τους βοηθή της δικαιοσύνης. Για την ώρα, και στη στιγμή που ένας καινούργιος αρχηγός της Θήβας τους διατάξει να τον συλλάβουν και αυτόν με τη σειρά του, είναι η βοηθή του Κρέοντα. Και τώρα που τους γνωρίσατε όλους, θα μπορέσουν να σας παίξουν την ιστορία τους. Αρχίζει όταν οι δυο του Ιδίποδα, ο Ετεροκλής και ο Πολυνίκης, θα έπρεπε να βασιλεύουν από ένα χρόνο ο καθένας, χτυπήθηκαν μεταξύ τους και αλληλοσκοτώθηκαν κάτω από τα τείχη της Θήβας. Επειδή ο Αιτεοκλής ο πρωτότοκος, σαν τέλειωσε ο πρώτος χρόνος της βασιλείας του, αρνήθηκε να παραχωρήσει τη θέση του στον αδερφό του. 7 μεγάλοι ξένοι γεμόνες που ο Πολυνίκης είχε πάρει με το μέρος του νικήθηκαν προς τις 7 πύλες της Θήβας. Τώρα η πόλη σώθηκε. Οι 2 εχθροί αδερφοί σκοτώθηκαν και ο Κρέον ο βασιλιάς διέταξε να γίνει μεγαλόπρεπη κηδεία στον Αιτεοκλή, τον καλό αδελφό. Μα ο Πολυνίκης, ο Παναστάτης, ο χαμένος, ο επίδουλος θα μείνει άκλαυτος άθαυτος, βορρά στα κοράκια και στα τσακάλια. Όποιος τολμήσει να κάνει τις επικίδιες τιμές στο νεκρό, να τιμωρηθεί ανελαίητα με θάνατο.
Κάτι ήταν που σκευαίνει και περίμενε. Όλα περίμενε. Έκανα τρομερό χρόνο στον πρόγονο μόνο του και στενοχωριό μου, γιατί ήξερα καλά πως δεν περίμεναν εμένα. Έβγαλα τα δύο παπούτσια μου και τρίμωσα στον τάφο χωρίς να με καταλάβει. Να πάει να κλείνει τα πόδια σου και ξαναπέσει το κρεβάτι. Δεν θα ξαναπέσω σήμερα. Στις 4 η ώρα ούτε 4 δεν ήταν καλά. Σηκώνομαι να δω να σκεπάσει και εκείνη και βρίσκω το κρεβάτι της ξεφαλιασμένο και ψυχία πάνω. Αλήθεια, ήταν νύχτα ακόμα και δεν βρισκόταν κανένας άλλος ολόκληρη την εξοχή. Κανένας που να σκεφτεί πως έφτασε το πρωί. Είναι υπέροχο παραπάνω. Ήμουν ο πρώτος άνθρωπος που πίστεψε στη μέρα σήμερα. Αλλού αυτά. Το ξέρουμε το παραδείγμα σου. Ήμουν εδώ κι εγώ κοπέρα και πολύ πριν από σένα. Είχα κι εγώ τη γλώσσα μου. Όμως έτσι ερωτεύαν σαν και σένα, που ήσουν παλαιοκόριτσο. Όχι, παλαιοκόριτσο. Σε ραντεβού ήσουν, Πες μας αν μπορείς. Ναι, σε ραντεβού. Έχεις φίλο. Ναι, παραμάνω. Ναι, τον δυστυχισμένο. Έχω φίλο. Να φιλιές, να χάρη. Εσύ, η κόρη του βασιλιά. Σκοτώστε ύστερα να τις μεγαλώσεις. Όλες ίδιες είναι. Κι όμως, εσύ δεν έμοιαζες με τις άλλες. Δεν στο γυρώσουν όλη τη μέρα μπροστά στον καθρέφτη. Δεν βολιάζεσαι στα χείλια σου. Δεν γύρευε να σε κοιτάνε οι άντρες. Τόσες και τόσες φορές έλεγα. Θεέ μου, αυτή η μικρή δεν είναι καθόλου κοκέτα. Όλο το ίδιο φόρεμα κι άβαστη. Τα παλικάρια δεν θα έχουν μάτια, παρά μόνο για την ισμή, με τα κατσαρά, τις κορδέλες και τούτην εδώ θα μου την αφήσουν στην πλάτη. Και εσύ μου βγήκες όλα να την αδερφείς και ακόμη χειρότερη του αντεγαναγιά. Και ποιος είναι ο κύριος? Κανένας του δρόμου βέβαια, που δεν μπορεί να πει στο σπίτι σου αυτόν αγαπώ, θέλω να την πάρω. Έτσι δεν είναι, αλήθεια δεν λέω. Από χρήση λοιπόν ξυπασμένη. Ναι, παραμάνω. Και λέει έξι φορά μου, την πήρα στα χέρια με το μωρό. Έκαψε αντίστοιχη τη μητέρα της πως θα την έκανα μια τίμια κοπέλα. Και να τη βγήκε. Άμα αυτό δεν θα περάσει έτσι κυρία μου. Εγώ είμαι η ίδια παραμάνα σου και μου φέρεσαι σαν να ήμουν αγιάς ευτυχιασμένη. Πάει καλά. Όμως ο θείος ο Κρέων θα τα μάθει όλα. Θα ειδεί λέει παραμάνα. Ο θείος ο Κρέων θα τα μάθει όλα. Άφησε με τώρα. Και θα ειδείς τι θα πεις αν μάθει πως χώνεσαι τις νύχτες. Κι ο Έμον, όχι να είσαι κόσμο. Μου είναι καραβωνιασμένη βλέπεις. Αλλά πενιασμένη και στις 4 το πρωί ξεπορτίζει με κάποιον άλλο. Και σου αποκρίνεται να την αφήσουμε ήσυχη. Σκάλο πήγαινε βέβαια, να μην ανοίξουμε το στόμα μας. Ξέρεις, σου χρειάζεται να σου τις βρέξει όπως τον καιρό που σου να νιάνει. Τι φωνάζεις έτσι? Δεν θα έχουμε να συναντιά μαζί του σήμερα. Να μην φωνάζω λέει. Τώρα θα πρέπει να κλείσω το στόμα μου. Εγώ, που έκαψα στην κλείστη και τη μητέρα σου. Τι θα μου λέει εσύ από τα μια μεριά. Γριανότη, που δεν μπόρεσες να την πλάσεις σαν την κορούλα μου. Κοιμάσαι του καλού καιρού ανόητο. Κοιμάσαι. Εσύ που λες κάθε δεν μπορεί να κλείσεις μάτι. Και τις αφήσεις να το σκάνει την άλλου. Και όταν τις παίρνεις είδηση του κρεβάτι είναι ξεπαγιασμένο. Να τι θα μου πει η μητέρα σου όταν θα ανέβω και απάνω. Και εμένα θα μου έρχεται να πεθάνω την τροπή μου. Κι ας είμαι πεθαμένη. Και δεν θα μου μένει παρά να σκύψω το κεφάλι και να της απαντήσω. Μάλιστα κυρία Ιωκάστη, έχετε πει. Όχι παραπάνω, δεν κλαίεις. Θα μπορείς να κοιτάξεις άλλο βαθύτερα όταν θα πας να τα δανώσεις. Και εκείνη θα σου πει. Καλημέρα Καντάκη. Σε ευχαριστώ για την χρηματικό. Φιλιάστηκες καλά. Εκείνη ξέρει και τι πήγα σήμερα το πρωί. Δεν έχεις φίλο. Όχι παραπάνω. Α, ώστε με κοροϊδεύει λοιπόν, Βλέπεις, γέρασα πια. Ήσουν η αγαπημένη. Κι ας ήσουν έτσι ανάποδα. Οι αδελφοί σου ήταν πιο τριφτελοί. Όμως εγώ νόμιζα πως εσύ μ' αγαπούσες. Αν με αγαπούσες, θα μου λέγες την αλήθεια. Γιατί το κρεβάτι σου ήταν κρύο την ώρα που θα σε σκεπάσω. Τι κλαις παραπάνω, σε παρακαλώ. Έλα, γερικό μου κόκκινο μήλο. Θυμάσαι που σε έτρεπα για να γελοκοπάς. Καλό, ζαλωμένο μήλο. Ή να μην τα παίρνει τα δάκρυά σας όλα τούτα τα μικρά πλάκια και τέτοιους που τα μάρεις για το τίποτα. Είμαι αγνή. Δεν αγαπάω να τον έμονα τον αραγωνιαστικό μου στο χίζο. Μπορώ μάλιστα αν θες να σου ορκιστώ πως δεν θα αγαπήσω ποτέ κανέναν άλλο. Φύλαξε τα δάκρυά σου. Φύλαξε τα. Μπορεί να σου χρειαστούν αργότερα παραπάνω. Άμα θες έτσι ξαναγίνομαι μικρή. Και δεν πρέπει να είμαι μικρή σήμερα. Σηκώθηκε, σηκώθηκε. Πέρασε από την αμαρτία.
Πήγαινε να μας ετοιμάσει ένα καφέ. Θα ήθελα πολύ λίγο καφέ, σε παρακαλώ παραμάνα. Καρδούλα μου, το κεφαλάκι που σβήσει που είναι τόσες ώρες μας εκεί. Και εγώ κάθομαι εδώ αντί να της φτιάξω κάτι ζεστό. Είσαι άρρωστη. Όχι, λίγο κουρασμένη μόνο. Επειδή ξύπνησα πρωί. Ούτε κι εγώ κοιμήθηκα. Πρέπει να κοιμηθείς. Θα είσαι λιγότερο όμορφη αύριο. Μη με κοροϊδεύεις. Δεν σε κοροϊδεύω. Σήμερα είναι το ήσυχη που είσαι έτσι όμορφη. Όταν ήμουν μικρή ήμουν πολύ δυστυχισμένη, θυμάσαι. Σε πασάρι βανελάκι, σου έρχινα σκουλίκια στο λαιμό. Κάποτε σε έπεσα πάνω σε ένα δέντρο και σου κόψα τα μαλλιά. Τα ωραία σου μαλλιά. Τι εύκολο θα είναι να μην σου πουλεί στο μυαλό που τα αμάρες. Όταν έχεις αυτά τα ωραία, μαλακά, χαρακτηρισμένα μαλλιά για το κεφάλι σου. Γιατί μιλάς για άλλα πράγματα? Δεν μιλάω για άλλα πράγματα. Ξέρεις, συλλογίστηκα πολύ ατυχώς. Ναι. Συλλογιζόμουν όλη νύχτα. Είσαι τρελή. Ναι, δεν θέλουμε. Γιατί θα μας σταματώσει, βέβαια. Ο καθένας τον άλλο. Αυτός πρέπει να μας σταματώσει και εμείς πρέπει να χάσουμε τον αδελφό μας. Έτσι έγινε η διανομή. Τι μπορούμε να κάνουμε? Δεν θέλω να πεθάνω. Και εγώ δεν θα θέλω να πεθάνω. Άκουσέ με. Σκέφτηκα όλη νύχτα. Είμαι μεγαλύτερη σου. Έχω πιο πολύ μυαλό από σένα. Εσύ κάνεις ότι σου κατέβει εκείνη την ώρα και συνεχώς σου τα πάει. Εγώ είμαι πιο συντηρητική. Σκέφτομαι εγώ. Είναι φορές που δεν πρέπει κανείς να σκέφτεται πολύ. Πρέπει λοιπόν. Είναι τρομερό βέβαια και τον λυπάμαι κι εγώ τον αδελφό μου. Αλλά καταλαβαίνω το θείο μου. Εγώ δεν θέλω να καταλαβαίνω λίγο. Είναι βασιλιάς. Πρέπει να είναι το παράδειγμα. Δεν είναι βασιλιάς. Δεν πρέπει να είναι το παράδειγμα εγώ. Ότι τις περνάει το κεφάλι, τις αντιγόνες, τις πεισματάρες, τους παλαιπώνες και έπειτα την βάλει μόνο μια σχολιά μέσα σε κανένα μπουντρού. Και της αξίζει. Ας μην παράπηκε. Έλα, έλα. Ζάρωσε τα τρίδια σου, στείλωσε στη ματιά σου και κοίταξε εσύ σαν μπροστά χωρίς να ακούς κανένα. Άκουσέ με. Έχω πιο πολλές φορές δίκιο εγώ παρόλος. Δεν θέλω. Προσπάθησα να καταλάβεις τουλάχιστον. Να καταλάβω. Δεν έχει καλές τους όρους στον καιρό που ήμουν μικρή. Έπρεπε να καταλάβω ότι δεν τρεπόταν να δείξω το νερό. Το ωραίο, παγωμένο, προηγούμενο νερό. Επειδή οι σκέψεις πλάνης. Ούτε το κόμμα. Επειδή λερώνει το κουστάρι. Πρέπει να καταλάβω ότι δεν επιτρέπεται να τα πρόβλημα της ζωγραφιάς. Ούτε να λίγο εκεί στις θέλεις του στους πιάνουν τα κόμμα. Δεν τρέχει μέσα στον άνθρωπο να πέσει κάτω. Ούτε να φύγει όταν πιτσάει, ούτε να κάνει πάνω πολύ νωρίς ή πολύ αργά και ποτέ την ώρα που μας θέλει. Να καταλάβω, όλο να καταλάβω. Θα καταλάβω να γεράσω. Αν γεράσω, όχι τώρα. Είναι πιο δυνατός από εμάς και την πόλη. Είναι βασιλιάς. Και όλοι στην πόλη σκέφτονται πως αυτός. Και είναι χιλιάδες και χιλιάδες ολοκυράδες. Και βρεμιλιάζουν σε όλες τις δρόμες της Θήβας. Δεν σ' ακούω. Θα μας ροχάρουν. Θα μας αρπάξουν με τα χέρια τους. Τα χέρια τους ελάχους και το μοναδικό τους πλέγμα. Θα μας φτύσουν πρωτάμεσα. Και εμείς θα πρέπει να προχωρήσουμε πάνω στο κάτω. Ανάμεσα από το μίσος και τα γέλια ως το μαρτύριο. Και εκεί θα βρίσκονται οι φρουροί με τα ηλίθια κεφάλια τους πληγμένους στους κοινούς διατάρες τους, με βρεσκοπλημένα από το κράτος χέρια και με το βολίσιο τους βλέμμα που θα προχωρήσεις από πάνω και θα κάνουν συνειδητότητες από την διατάξη χωρίς να ξέρουν ένα καλό ή κακό. Και ο πόνος θα πρέπει να πονέσεις, να νιώσεις πως ο πόνος είναι καλό και είναι. Πως φτάνεσαι και που δεν μπορείς πια να παίξεις άλλο. Πως πρέπει να σταματήσεις πια. Μα πως συνεχίζεις γνωστός και μεγαλύτερο ακόμα και ακόμα. Σαν και πέρας στην κρατή. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Όλα τα σκέφτηκες. Ολόκληρη τη νύχτα. Εσύ, Ναι, φυσικά. εγώ ξέρω. Δεν είμαι πολύ γενναία. Ούτε κι εγώ. Μα τι σημαίνει. Δεν λαχταράσεις ή λαχταρίσεις. Δεν λαχταρώ. Πια σηκωνώ το πρώτο το χέρι. Μόνο και μόνο για να νιώσω το ψυχρό αέρα στο κοινωνιστέ. δεν. Ποια είναι η τελευταία. Όταν δεν μπορούσε να σταθεί άλλο από την κούραση, θέλοντας να ζήσει λίγο
λίγο ακόμα από τη νύχτα. Πια έφυγε, όταν ήταν τόσο δάκρυ. Επειδή συλλογιζόταν πως δεν υπάρχουν αρκετά ζώα, αρκετή γλώσσα δεν υπάρχει, πως δεν μπορεί να τα πιάσει με μιας. Άφησέ με, μην με περιμένεις, να μην αρέσει τώρα να κρατσίνεις παγκαλιασμένες. Συλλογίστηκες πολίτες. Σκέφτηκες πως δεν αντέξω ολόκληρο τον πόνο να ουδέας εναντίον σου. Ούτε τον πόνο του φόβο του θανάτου. Ναι, χρησιμοποίησε τα προσχήματά σου. Αντιγόνη, σε παρακαλώ. Η άντρα πρέπει να με φέρει στις ιδέες και να το φέρει για αυτές. Εσύ σε κορίτσι. Κορίτσι, ναι. Δεν φτάνεις όπου έφτασα για την γεννήκα κορίτσι. Η ευτυχία σου είναι εμπρός σου. Δεν έχεις τώρα να πλώσεις το χέρι σου. Σαραβωνιασμένη, ναι, όχι. Δεν είμαι όμορφη. Είσαι όμορφη. Αλλιώτικα όμορφη. Ξέρεις, καλά πως εσένα γυρίζουν και κοιτάζουν τα καμίνια στον δρόμο σου. Πως εσένα τραβάνε το βλέμμα του στο κοριτσάκι, όπως περνάς. Και σου βάζουν απόκομα, που δεν θα κάνει το πράγμα τη μάτια τους από πάνω σου, ώστε να στρίψει την γωνία. Τα καμίνια, τα κοριτσάκια. Και ο αίμα Αντιγόνη, θα μιλήσω σε λίγο μαζί. Η υπόθεση των αίμα θα κατευθυνθεί σε λίγο μετά. Είσαι τρελή. Πάντα μου λέγες πως είμαι τρελή. Πάντα για το κάτι του. Πήγαινε να ξανακλαγιάσεις εσύ. Σημέρωσε που θα το βλέπεις και έτσι. Δεν θα μπορέσω να κάνω τίποτα. Ο νεκρός αδερφός μου τώρα περικυκλωμένος από τη φρουρά. Ακριβώς όπως αν είχε κατορθώσει να γίνει βασιλιάς. Πήγαινε να ξαναπέσεις. Είσαι κατάκλωμη από την κούραση. Και εσύ δεν έχω όρεξη και ύπνο. Όμως σου υπόσχομαι πως δεν θα κάνω βήμα από εδώ που ξυπνήσεις. Η παραμάνα πήγαινε να μου φέρει να φάω. Πήγαινε να κοιμηθείς τώρα. Ο ήλιος μόλις που άρχισε να ψηλώνει. Τα μάτια σου κλείσαν από τη λίστα. Πήγαινε. Θα σε μεταπίσω, δεν είναι έτσι. Θα σε μεταπίσω. Θα μ' αφήσεις να σου μιλήσω πάνω. Θα σε αφήσω, ναι. Θα σας αφήσω όλοι να μου μιλήσετε. Πήγαινε να κοιμηθείς τώρα, σε παρακαλώ. Θα σε λιγότερο από το διάβολο. Καημένη η Σμήνη. Σου φτιάξα καφέ και τηγανιές περιστερά, ναι. Δεν πεινάω τόσο παραπάνω. Σου τις έφτιαξα μόνη και σου την πλήρωσα όπως το αρέσουνε. Είσαι πολύ καλή παραμάνα. Θα πιω μετά αν κάτι. Τι φωνάζεις? Πουθενά παραμάνα. Ζεστανένας τόσο καλά όπως ο χαλαρός. Παραμάνα. Πιο δυνατή το πυρετό. Πιο δυνατή το πυρφιόλ. Πιο δυνατή το σκιά του αγωνίου που σαρκάζει και μεταμορφώνει το χώρο σε όλο. Πιο δυνατή αγωνία και αγωνία της σιωπής που ροκανίζει κάπου μέσα στη νύχτα. Πιο δυνατή και από την ίδια τη νύχτα με τον τρελό κορμό της που κανείς δεν τον ακούει. Παραμάνα. Πιο δυνατή και από τον θάνατο. Τι έπαθες, καρδούλα μου? Τίποτα παραμάνα. Και πήγα. Εσύ είσαι εδώ. Κρατάω το καλό στρωμένο χέρι σου που σώζει πάντα το κάτι και το ξέρω καλά. Μπορεί να με σώσει και τώρα. Είσαι τόσο δυνατή, παραμάνα. Τι θες να κάνω για σένα, περιστεράκι μου? Τίποτα παραμάνα. Μόνο έτσι. Το χέρι σου στο μάτιλο. Πάει. Δεν φοβάμαι πια. Ούτε τον κακό του τεράστιο, ούτε τον παππούλα, ούτε τον αράπη που περνάει και φέρνει τα παιδιά. Παραμάνα. Ναι. Ξέρεις, κοιτούσες κυλίτσα μου. Ναι. Θα μου υποσχεθείς πως δεν θα τις αναβαλώσεις ποτέ. Και μετά, υποσχέσου πως θα τις κουβεντιάσεις. Πως θα τις κουβεντιάσεις συχνά. Ακούστηκε αυτό πάλι, να κουβεντιάζουμε το σκηνή. Και μετά, αν είναι πάρα πολύ λυπημένη, αν είναι πάρα πολύ πως περιμένει ακόμα να το μείνει κατά την πόρτα όπως ήταν λίγο, τότε θα ήταν ίσως καλύτερα να τη σκοτώσω την παραμάνα χωρίς να πονέσει. Να τη σκοτώσουμε, καρδούλα μου. Να σκοτώσουμε τις κυλίτσες σου. Μα τρελάτε και σήμερα. Όχι παραμάνα. Ο έρωτα. Άφησε μας παραμάνα. Και μην ξεχνάς τι μου ορκίστηκες. Συγχώρησέ με γιατί το πιστάω τώρα. Εγώ πάω. Σε παρακαλώ, συγχώρησέ με. Ξέρεις καλά πως είχα κιόλας συγχωρέσει πριν κλείσει ακόμα πίσω στην πόρτα. Το άλλο μας μου και από το μάτι και είχα κιόλας συγχωρέσει. Αλήθεια. Από ποιον έχεις κλέψει εκείνο το άλλο? Απ' την Ισμήνη. Και το κοκκινάρι για τα χίλια, την κούντρα, το ωραίο φόρεμα. Και αυτά.
Δεν θα είναι την σχέση την έτσι όμορφη. Θα σου πω. Αγαπημένη, τι ανάλογη, ένα ολόκληρο βράδυ που χαμένο, ένα θαυμάσιο βράδυ. Θα έχουμε τόσα λεπτά διαδικών. Ίσως όχι. Κι άλλα μαλώματα. Είναι γεμάτη από μαλώματα η ευτυχία. Η ευτυχία είναι. Άκου, εγώ. Ναι. Μην γελάσεις σήμερα. Να είσαι σοβαρός. Είμαι σοβαρός. Και σφίξε το κοντά σου. Πιο δυνατά από τα καθένα. Ολόκληρη η δύναμη σου θα στηριστεί επάνω. Έτσι. Μόνο είναι η δύναμη. Τι καλά. Ναι. Ήθελα να σου πω σήμερα. Τα κοράκια που θα κάνουν οι δυο μας. Ναι. Να ξέρεις τα προστάτητα από πάνω του. Ναι, Αντιγόνη. Όταν το αίσθηκα τόσο δυνατά, που δεν κάνετε ποτέ τίποτα στο πίσω μου. Ούτε για την νύχτα που πέφτει, ούτε για την αγωνία του ασάρι του ήλιου, ούτε για τους ίσιους. Τα κοράκια μας θα είχε μια μικρούτσι και άμαχτη μαμά, που θα ήταν όμως πιο δυνατή από όλες τις αληθινές μανάδες και τα αληθινόχους τύπους και τις μεγάλες τις. Το πιστεύεις αυτό εσύ, δεν το πιστεύεις? Ναι, αγάπη μου. Και πιστεύεις πως εσύ θα έχεις μια αληθινή γυναίκα? Έχω μια αληθινή γυναίκα. Μα θα πεις εσένα, είσαι βέβαιος πως θα αγαπήσεις εκείνο το βράδυ. Ποιο βράδυ? Είσαι βέβαιος πως εκείνο το χορό, τότε που ήρθες να με ζητήσεις στην γωνιά μου. Είσαι βέβαιος πως δεν γίνεις κάποιον άλλη κοπέλα. Είσαι βέβαιος πως δεν το μετάνιωσες ποτέ σου. Δεν πέρασε ούτε στην πιο κλειστή γωνιά της σκέψης σου η ιδέα πως θα ήταν καλύτερα να έχεις τον πρεστή της μνήμη. Κουτό μου. Μ' αγαπάς, δεν είναι έτσι? Μ' αγαπάς σαν γυναίκα? Τα μπράτσα σου που με σφίγγουνε δεν είναι ψέματα. Τα μεγάλα σου χέρια να αγκαλιάζουν την πλάτη μου δεν είναι ψέματα. Ούτε η μυρωδιά σου, ούτε η καλή ελληνική ζεστασιά, ούτε η απέναντι αυτή εμπιστοσύνη που με πλημμυρίζει σαν να φοβώ το κεφάλι μου στο σπίτι σου. Ναι. Σ' αγαπώ σαν γυναίκα. Είμαι μελαμψή και αδύνατη. Η Ισμήνη είναι χρυσορρόπη, σαν φρούτο. Αντιγόνη. Όχι γίνομαι καταφόβη από την τροπή. Όπως πρέπει να μάθω σήμερα. Πες μου την αλήθεια, σε παρακαλώ. Όταν συλλογίζεσαι προς την δική δική σου, νιώθεις σαν να σκάβει κάτι μέσα σου. Σαν κάτι να πεθαίνει. Ναι, Αντιγόνη. Εγώ έτσι νιώθω. Και ήθελα να σου πω ότι θα ήμουν πολύ περήφανη να γίνω γυναίκα σου. Αληθινή γυναίκα σου. Που θα κουμπούσεις πάνω στο χέρι σου τα βράδια χωρίς να το σκέφτεσαι. Σαν να πάνω σε ένα γερότερο δικό σου. Τώρα θέλω να σου πω δύο πράγματα ακόμα. Και όταν θα τελειώσουμε θα φύγεις χωρίς να ρωτήσεις τίποτα. Ακόμα και αν σου πω μυαλόπατα, ακόμα και αν συμφωνέσουν, ορκίσου. Τι θα μου πεις? Ορκίσου που πρώτα θα φύγεις χωρίς να ρωτήσεις τίποτα. Χωρίς να κάνεις να κοιτάξεις. Αν θα πας, ορκίσου. Βλέπεις πως το ζητώ, ορκίσου σε παρακαλώ. Είναι η τελευταία μου τρέλα που θα εκομείνεις. Στοιχίζομαι. Ευχαριστώ. Λοιπόν, χτες πρώτα. Με ρωτούσες πριν γιατί είχαμε το φόρμα της Ισμήνης μετά από την άλλη. Ήμουν ανόητη. Δεν ήμουν πολύ σίγουρη πως με κοπήσατε την άκρη και να έκανα λεπτά για να μοιάζω κάπως με τις άλλες κοπέλες. Για να σε κάνω να με επιθυμήσεις. Ώστε γι' αυτό. Ναι, και εσύ γέλασες και μ' αρρώσανε. Και ο στριμμένος μου χαρακτήρας με παράσυρε και έφυγα. Όμως, χτες βράδυ, είχα έρθει στο δωμάτιό σου για να με κάνεις την γη σου. Για να γίνω γυναίκα σου πριν. Όχι, δεν θα να ρωτήσεις γιατί, μου το πίστεψες εγώ. Σε παρακαλώ. Και μετά θα σου πω. Ήθελα χτες να γίνω γυναίκα σου γιατί σ' αγαπάω και εγώ πολύ δυνατά και επειδή. Θα σε πονέσω αγαπημένη μου, συγχώρεσέ με. Επειδή
πρωί που με συνάντησες, ερχόμουν από εκεί. Αντιγόνη! Αντιγόνη! Ένας προρόφητες από αυτούς που φυλάνε το πτώμα. Να έρθει μέσα. Τι τρέχει. Άρχοντα μου, ρίξαμε γύρω ποιος άρχισε και βγήκα εγώ. Το λοιπόν άρχοντα μου ήρθε επειδή είπαμε πως καλύτερα θα ήταν να τα εξηγήσει ένας μονάχα. Έπειτα δεν μπορούσαμε να αφήσουμε όλοι το πόστε μας. Είμαστε η βάρδια του πεθαμένου άρχοντα μου. Τι έχεις να μου πεις. Τρεις είμαστε, δεν είναι μονάχος μου. Οι άλλοι είναι ο Στέφανος ο Φρουρός και ο Δεκανέας, ο Μικροβόης. Γιατί δεν είναι ο Δεκανέας. Αυτό είπα και εγώ. Πρέπει να έρθει ο Δεκανέας. Άμα δεν υπάρχει αξιωματικός υπεύθυνος είναι ο Δεκανέας. Μα οι άλλοι είπανε όχι και ρίξαμε κλείρο. Να πάνε να φέρουν το Δεκανέα κοντά μου. Όχι, όχι. Μην με έφυγε. Έχω 17 χρόνια στο στρατό. Πήγα εθελοντική. Μετάλλιο, 2 αναφορές. Εγώ εμετάξα αφεντικό. Εγώ είμαι πειθαρχία. Δεν ξέρω άλλο από αυτό που με διατάζουν. Γι' αυτό και αν το τερίμνο να το λένε με τον Ιωνά έτσι το κεφάλι σου. Καλά, λέγε. Γιατί φοβάσαι. Κανονικά έπρεπε να έρθει ο Δεκανέα. Εμένα με προτείνανε για Δεκανέα, μα δεν ονομάστηκα ακόμα. Θα έπρεπε να με έχουν ονομάσει από τον Ιούλιο. Θα μιλήσεις τέλος πάντων. Αν σου πρέπει να πεις είστε και οι τρεις υπεύθυνοι. Μην γυρεύεις λοιπόν ποιος έπρεπε να έρθει και ποιος δεν έπρεπε. Το λοιπόν αρχοντά μου να. Το κουφάρι. Κι όπως επίσαμε μάτι. Είχαμε βάρια στις 2 τη χειρότερη ώρα. Ξέρεις τι πάει να πει αρχοντά μου. Την ώρα που τελειώνει η νύχτα. Και το μολύβι κάτω από τα καπάκια των ματιών σου. Ο σφαίρκος σου ξητώνει και έπειτα όλοι οι ίσκοι σαλεύουν και η πρωινή καταχνιά σηκώνεται. Τη διαλέξανε καλά την ώρα. Καθόμαστε και κουβεντιάσαμε. Σου λατσάραμε, δεν κοιμόμαστε. Μπορούμε να βοηθήσουμε. Και δεν σε πείσαμε μάτια. Έπειτα έκανε ένα κρύο. Ο Πάχανα εγώ ρίχνω μια ματιά στο κουφάρι. Δεν είμαστε ούτε 2 βήματα μακριά. Όπως εγώ δεν του ρίχνα να κάνει τόσο ματιές. Έτσι είμαι εγώ αφεντικό. Εγώ είμαι πολύ προσεκτικός. Και αυτό και αν το τελειώνω να το λέτε με τον Ιωνά έτσι το κεφάλι. Ίσου. Εγώ δεν είδα πρώτος αφεντικό. Εγώ φώναξα πρώτος στα όπλα. Στα όπλα. Γιατί. Το κουφάρι άρχιε. Κάποιος το είχε σκεπάσει. Όχι και σπουδαία πράγματα. Δεν προφτάσαν έτσι που ήμασταν και 3 εμείς στο πλάι. Λίγο ακόμα μονάχα. Αρκετό, ωστόσο για να το βρίσκουν από τα κοράκια. Είσαι βέβαιος που δεν ήταν κανένα χώρο από το κόμμα. Τι έρχοντα μου. Έτσι είπαμε και εμείς στην αρχή. Όμως το κόμμα το είχαν ρίξει απάνω. Κάποιος που ήξερε τι έκανε. Ποιος το έδειξε. Ποιος βρέθηκε τόσο τρελό να παραβιάσει το νόμο το κόμμα. Βρήκε εσύ. Τίποτα έρχοντα μου. Τίποτα έξω από ένα πάτημα πιο αλαφρύνει από το πέρασμα πουλιού. Έπειτα άμα ψάξαμε καλύτερα, ο Στέφανος ο Φρουρός βρήκε πιο μακριά ένα φτιάρι. Ένα τόσο φτιάρι. Παλιό και κατασκουργιασμένο. Είπαμε κι εμείς πως δεν μπορεί να το έκανε αυτό κανένα παιδί. Ο Δεκανέας όμως το φύλαξε για την ανάκριση. Ένα παιδί. Η τσακισμένη αντίσταση που φοβράζει το υπονομεύει τα πάντα. Η φίλη του Πολυνίκη, που το χρυσάφικος είναι μπλοκαρισμένο στη θύβα. Η αρχηγοί του όχθου, που βρωμάνε σκόρπο και συμμάχισαν ξαφνικά με τους άρχοντες. Και οι παπάδες, που προσπαθούν να πέσουν και αυτοί κανένα ψάρι με παρακαστάτωμα. Ένα παιδί. Θα σκέφτηκαν ίσως πως αυτό είναι πιο συγκινητικό.
Το φαντάζομαι το παιδί τους. Με τη φάτσα του πληρωμένου δολοφόνου και το φτεράκι του προσεκτικά τυλιγμένο σε κανένα χαρτί κατά το σακάκι. Εκτός αν μας κάλεψαν κανένα αληθινό με τα λόγια τους. Ένα αθώο παιδί θα ήταν πολύτιμο κέρδος για το κόμμα τους. Ένα αληθινό χρωμό αγοράκι που χάπτει τα τουφέκια μου. Πολύτιμο που στο αίμα πάνω στα χέρια μου θα τους ήταν διπλό κέρδος. Όμως έχουν συνενόχους και μέσα στην προγράμμα ίσως. Αυτό εδώ είναι. Δεν μας μπορούσαμε. Ο Στέφανος έκασε μισή ώρα, ξέρετε και δεν το ποτούσατε τα πόδια. Όπως εγώ έμεινα όρθιος όλη την ώρα. Ο δεκανέας θα σας το πει. Σε ποιον μιλήσατε για αυτή την ιστορία? Σε κανέναν αρχοντά. Ρίξαμε αμέσως πλήρω και ήρθε. Τότε άκουσα. Η βάθεια σας θα κρατήσει άλλο. Θα πιάσετε αν τους να σας αντικαταστήσουν. Έτσι διαβάζω. Θέλω να δείτε εσείς μονάχα το αυτόμα. Κι ούτε εμείς. Είσαστε ένωση για αμέλεια, θα τιμωρηθείτε έτσι ένος. Αν όμως ανοίξεις το σώμα σου. Ανακριστείς την πόλη μου, ξανασκέπασαν το κόμμα του Πολυγίνη, το απεφάνετε και οι τρεις. Άρχοντα μου, δεν ανοίξαμε το στόμα μας, μπορούμε να το αρκιστούμε. Όμως, την ώρα που εγώ ήμουν εδώ, οι άλλοι δύο μόνο να το είπανε σε αυτούς που θα πήγαν να μας αντικαταστήσουν. Άρχοντα μου, έχω δύο παιδάκια. Το ένα είναι από μωρό. Θα καταθέσει άρχοντα μου στο στρατοδικείο πως ήμουν εδώ μαζί σου. Έχω μάρτυρα. Αν ακουστεί κάτι, δεν νοιάζει με κι εγώ. Έχω μάρτυρα εγώ. Πρέπει λίγο. Αν και εγώ το μάρτυρα έχεις μαζί. Ένα παιδί. Έλα μικρό. Πρέπει τώρα να πάμε να οδηγηθούμε όλα αυτά. Και έπειτα θα αρχίσει η όμορφη δουλειά. Τι λέει. Θα μένετε εσείς για μένα. Θα πήγαινες λέει να το μοιράζει σου. Ναι, βέβαια. Θα πήγαινες αμέσως και εσύ. Ένα παιδί. Λοιπόν, τώρα το ενατήριο τεντώθηκε. Δεν μένει πια παρά να ξετυλιχτεί μοναχό. Αυτό είναι το πολιτικό στην τραγωδία. Δίνεις ένα μικρό σπρώξιμο για να ξεκινήσει ένα τίποτα. Μια στιγμή μαδιάσει μια κοπέρα που περνάει στον δρόμο και σηκώνει τα χέρια της. Μια επιθυμία για τιμή. Ένα πολύ μετοξύχημα σαν επιθυμία για κάτι που τρώγεται. Μια περιττή ερώτηση που κάνεις στον εαυτό σου κάποιο βράδυ. Αυτό είναι όλο. Έπειτα πάει μόνο του. Κυλάει χωρίς βοήθεια. Είναι ψιλοβιδεμένο, καλολαβωμένο από πάντα. Ο θάνατος, η προδοσία, η απελπισία είναι εδώ, έτοιμα. Και τα ξεσπάσματα και οι θύελες και οι σιωπές, όλες οι σιωπές. Η σιωπή όταν το χέρι του δίμιου σηκώνεται στο τέλος. Η σιωπή στην αρχή όταν δύο εραστές είναι γυμνοί ο ένας απέναντι στον άλλον για πρώτη φορά χωρίς να τολμούν να σαλέψουν αμέσως μες στη σκιερή κάμαρα. Η σιωπή όταν οι κραυγές του πλήθους ξεσπάνε ολόκληρα στον νικητή. Μια κινηματογραφική ταινία θα έλεγες, που ο ήχος της έχει καταστραφεί. Χιλιάδες στόματα που ανοίγουν χωρίς να ακούγεται τίποτα. Όλοι αυτοί οπλοβολούν εικόνα μόνο και ο νικητής νικημένος κιόλας, ολομόναχος ανάμεσα στη σιωπή του. Είναι καθάρια η τραγωδία. Ξεκούραστη. Σίγουρη. Στο δράμα με τους προδότες του, τους λυσιασμένους παναδικόπους, τους την καταρκιοκόμενη ατότητα,
τους εκδικητές στα λιπόσκυλα της αναλαμπές της ελπίδας. Σου είναι τρομερό να πετάνεις. Σαν δυστύχημα, θα μπορούσες ίσως να σωθείς. Ο καλοκαιρός θα μπορούσε να φτάσει στην ώρα του με τους χωροφύλακες. Η τραγωδία είσαι ήσυχος. Πρώτα απ' όλα είμαστε μεταξύ μας, λίγο πολύ αθροϊόν. Δεν έχει σημασία που ένας σκοτώνει και ο άλλος σκοτώνεται. Είναι ζήτημα διανομής ρόλων. Και έπειτα το σπουδαιότερο είναι ξεκούραστη η τραγωδία, επειδή ξέρεις πως δεν υπάρχει πια καμιά ελπίδα. Η απέσια ελπίδα. Ξέρεις πως είσαι πιασμένος. Πιασμένος επιτέλους σαν κωδικός. Κι όλος ο ουρανός βαραίνει στη ράχη σου. Και δεν σου μένει παρά να φωνάζεις. Όχι να φρυνολογάς, ούτε να μαστενάζεις. Να ξεφωνίζεις με όλη σου τη δύναμη αυτό που έχεις να πεις. Που δεν έχεις ποτέ σου πει. Και που δεν το ξέρεις ίσως μέχρι τότε. Και χωρίς κανένα όφελος. Μόνο για να το πεις στον εαυτό σου. Για να το μάθεις ο ίδιος. Στο δράμα παλεύεις επειδή ελπίζεις να γλιτώσεις. Είναι βρωμερή κερδοσκοπία το δράμα. Ενώ η τραγωδία είναι αφιλόκερδη. Άξια για βασιλιάδες. Και έπειτα, όσο και αν προσπαθήσεις, του κάτω. Να λοιπόν αρχίζει. Η μικρή Αντιγόνη πιάστηκε. Η μικρή Αντιγόνη θα μπορέσει για πρώτη φορά να γνωρίσει τον εαυτό της. Άστα στα γύμνια! Θα ξεκινήσεις με τον αρχηγό. Εγώ δεν ξέρω που αναπτύσσουν για παιδιά. Δεν δίνω διάλα τι να κάνεις εκεί πέρα. Όλοι έχουν μια δικαιολογία. Όλοι έχουν κάτι να πούνε. Αν καθόμαστε να πούμε την κυρία του άλλου, αν κοιτάζαμε να καταλάβουμε καλά θα τον είπαμε. Κρατάτε την καλά είσαι. Και όχι πολλές κουβέντες. Δεν μου καίγεται καθόλου ό,τι κι αν πει. Πες τους να μ' αφήσουνε, τα προμόκερά τους δεν πονάνε. Τα προμόκερά τους θα μπορούσατε να είσαστε πιο ευγενείς εθνικείς. Εγώ είμαι ευγενής. Πες τους να μ' αφήσουν. Είμαι η κόρη μου η Βίτοβα, γιατί κόρη μου θα φύγω. Τι μας λες, η κόρη μου η Βίτοβα, Και οι πόρνες που μαζεύουμε κάθε βράδυ λένε πως είναι εμπόμενες του διευθυντή της αστυνομίας. Δεν με νοιάζει να το κάνω, αλλά δεν θέλω να μαγίζει. Και τα κουφάκια και το κόμμα, αυτά δεν σε φοβίζουν να τα αγγίζουν. Τα προμόκερά τους δε, γιατί να τα δικάσουν. Σου το πήρατε το πιαράκι σου, Και έπρεπε να ξαναρχίσεις με τα νύχια σου τη δεύτερη φορά. Άκουσα από κότια. Γυρνάω μια στιγμή κιλά, σου ζητάω μια μαστίκα και τσάκ, ώστε να την βάλω στο στόμα, να σου την ασκάψεις τα νύχια. Και μέρα μεσημέρι. Και χτυπιόταν η κατσίκα όταν την έπιασα, ήθελε να μου βγάλει τα μάτια. Φώνασε πως πρέπει να αποτελειώσει. Είναι τρελή για πες. Έπιασα κι εγώ μια ανακοινωτική τα προχθές. Έδειχνε τα πισινά στον κόσμο. Ρε εγώ, πού θα πάμε να τα αποφανίσουμε να το γιορτάσουμε το τόπο, στις κουτσίες. Έχει ένα κουτσινέλι. Φύγω! Έχουμε έξοδο την Κυριακή. Θα πάρουμε και τις γυναίκες. Άπα, μόνιμα να το βρεθίσουμε. Με τις γυναίκες όλες τις πασαρίες έχει. Έπειτα είναι εκείνα τα παστάρδικα που θέλουν συνέχεια το νερό τους. Ρε Πετροβόη, ποιος θα τότε γερεύε και την ώρα που θα καθόλου στην καγένεια. Λέτε να μας δώσουν και κανένα regalo. Όχι, άμα είναι σπουδαίο, ο τρελμούνης του τρίτου λόγου. Άμα γράφεις εκείνον που είχε βάλει την φωτιά τον περασμένο τον μήνα, του είναι διπλό μηνιάτικο. Για πείτε εδώ, άμα μας δώσουν διπλό μηνιάτικο, λέω αυτός να πάμε στις κουτσίες, να πάμε στο μαπουτάκι το παλάτι. Για να δούμε, δεν θα σε καλά. Εκεί στο παλάτι του χρόνου δεν υπάρχει που κάνει. Άμα είναι για γυναίκες θα αλλάζει. Λοιπόν, άκουτε εδώ, θα πάμε πρώτα στις κουτσίες. Θα μου δώσουν για τα καλά και έπειτα για το παλάτι, έτσι. Έτσι εγώ, τη θυμάσαι εκείνη, η κοπέλα, το παλάτι. Άμα δεν είσαι που δεν είναι του λόγου σου, εκείνο το βράδυ. Όμως αυτομάτως οι γυναίκες μας θα βγάλουν το διπλό μηνιάτικο. Μπορεί να γίνουν και δημόσια μελετή για να μας κάνουν
άμα γίνει ελευθερή να βγει στρατώνας όπως άμα δεν είναι παράσημα, θα πούνε και οι γυναίκες και τα παιδιά και θα πάμε όλοι στους κουτσί. Ναι, αλλά θα πρέπει να τους παραγγείλουμε από πιο πριν τι θα φάμε. Θα ήθελα να τα κάτσω λίγο, σας παρακαλώ. Καλά, ας κάτσει. Μην την αφήσεις το κουτσί. Είμαστε οι βάρδια, είχαμε τους συναδέλφους. Ποιος μιλάει το κόμμα? Φωνάξαμε τις καταβάρδια. Σου είχα μιλάει διώξα. Σου είχα μιλάει και τίποτα. Δεν είπαμε, δεν ξέρετε. Όπως βγαίνει την πιάσαμε και τώρα είπαμε πως πρέπει να δούμε. Και την φορά δεν βάλαμε δύο, ήρθαμε και τρεις. Ηλίθιοι. Πού σε πιάσανε? Κοντά στο κουφάρι αρχική. Τι πήγες να κάνεις τώρα το κόμμα τώρα του σου? Ήξερες καλά, θα απαγόρεψα να το σηκώσει οπωσδήποτε. Τι έκανε αρχική, έσκαμε το κόμμα με τα χέρια. Το ξανασκέπασε πάλι. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό που λες? Αρχική αμόρφησε και τους άλλους. Το είχαμε ξεσκεπάσει το κουφάρι όταν γύρισα πίσω. Όμως ο ήλιος έπιασε να ζεσταίνει και εκεί το άρχισε να μαμάει. Το λοιπόν, ανεβήκαμε σε ένα υψωματάκι λίγο πιο πέρα. Όχι πολύ μακριά, έτσι για να μας χτυπάει ο αγέρας. Λέγαμε κι εμείς πως μέρα μεσημέρι δεν ήταν φόβος. Ωστόσο για πιο σιγουριά είπαμε ένας από τους τρεις να κοιτάει το κουφάρι. Το κατά μεσήμερο όμως ο ήλιος καρφεί από πάνω και η βρώμα που δυνάμωνε όσο έπεφτε ο αγέρας ήταν σαν μπαλαριά. Του κάπου τσίτωνα τα μάτια μου. Τρεμουλιάζαν όλα μπροστά μου σαν τζελατίνα. Δεν έβλεπα πια. Πάω στο συνάδελφο από εδώ, να του ζητήσω μια μαστίκα να μου περάσει. Όσο να του βάλω στο στόμα, όσο να πω ευχαριστώ, κάνω έτσι, τι να δω. Ήταν εκεί του λόγου, σκέφτηκαμε με τα χέρια. Μέρα μεσημέρι. Δεν μπορεί να με τις πέρασε από το μυαλό πως θα τη βλέπαμε. Και θα ρίξει πως όταν με είδε να τρέχω κατά πάνω της, έκαμε να το βάλει στα πόδια. Ούτε ιδέα. Ξακολούθησε του καλού καιρού που έτσι στη δύναμη όσο πιο γρήγορα μπορούσε. Λες και δεν λέω. Και όταν την κάπησα, την πιότανε σαν διαβόληση. Ήθελε λέει να σκάψει κι άλλο. Μου φώναζε να την αφήσω. Δεν το είχε λέει σκεπάσει ολότερα το κουφάρι. Αλήθεια? Ναι. Το ξεσκεπάσαμε το κουφάρι όπως έπρεπε και έπειτα φωνάξαμε τις κατσαβάτια χωρίς να πούμε λέξη. Και του κουβαλήσαμε του καιρού. Και χτες το βράδυ είσαι πάλι? Ναι, εγώ. Με ένα μικρό στερένι φτιάρι που φτιάχναμε πύργους αφού άμμος τα προγιαλιά της διακοπές. Ήτανε το φτιαράκι του Πολυνίκη. Είχε σκαλίσει με το σουλιάκι το όνομά του στο χερούλι. Γι' αυτό κι εγώ τα άκουσα κοντά του. Χθες τη νύχτα όμως αυτή το πήρα. Τότε κι εγώ την δεύτερη φορά έσκαψα με τα χέρια. Σαν μικρό αγρίπι έσκαβε αρχική. Τόσο που στην πρώτη ματιά με το ζεστό αέρα που τρεμούλιαζε, ο συνάδελφος από εδώ λέει «Όχι, ωραία αγρίπι, δεν είσαι καλά, δεν του πάει για αυτή μου, κορίτσι». Καλά, καλά. Μπορεί αργότερα ίσως να σας ζητήσω να μου κάνετε μια αναφορά. Για την ώρα που είστε μορφός. Ο Βίνσεντ Φλάιγκερ. Και να μείνουν απομονωμένοι να τους ξαναζητήσω. Να τις ξαναδέσουμε τα χέρια αρχική. Όχι. Μίλησες σε κανέναν για το σπίτι σου? Όχι. Αντάβασες κανέναν στον δρόμο? Κανένα. Είσαι απόλυτα βέβαιο? Ναι. Τότε θα γυρίσεις αμέσως στην καμπάνα. Θα πέσεις στο κρεβάτι, θα πεις πως είσαι άρρωστα. Πως δεν βγήκες καθόλου.
άνθρωποι περιπλανιόνται όμοιοι χωρίς να βρίσκουν ανάπαυση. Αν ο Αλέκτρος μισούσε και γίναγε κατακουρασμένος από το κυνήγι, θα του βάζα τις μπότες του, θα του ετοίμαζα το φαΐ του, θα του φτιάχνα το κρεβάτι. Ο Πολυνίκης σήμερα τέλειωσε το κυνήγι και γυρίζει στο σπίτι, όπου ο πατέρας μου και η μητέρα μου και ο Θεοκλής ακόμα τον περιμένει. Έχει δικαίωμα να αναπαυτεί. Ήτανε παραπάνω στο προβούλης και το ξέρεις. Ήταν αδερφός μου. Δεν έπαιξε στο κίνη και θα διαλαλούν και θα γίνουν στα σταυροπόδια. Δεν την διαβάσεις σε όλες τις τύπους της πόλης. Ναι. Δεν ήξερες τι τιμωρία περιμένει όσο θα τολμούσε να παρακούσει όποιος και ήταν. Ήξερα. Νόμισες ίσως πως επειδή ήσουν κόρη του ειδήμονα, κόρη της περιμάνιας του ειδήμονα, θα μπορούσες να ψηφίσεις. Οι νόμοι έγιναν για σένα τα πάντα να λοιπόν. Οι νόμοι γίνονται προφάνω για τις χώρες των βασιλιάς. Αν ήμουν πίσω να πάμε στην κουβάλα και να πάω στην γελαγή, θα σκούφιζα τα κουβάλα στα χέρια μου και θα πήγαινα την ποντιά μου και θα τον αδερφό μου. Όχι. Αν ήσουν πλήστρα, θα εξοδεύεται ως τα πέρα. Και θα καθόσουν να κλέψεις τα όρια στο σπίτι σου. Όμως τώρα σκέφτηκες πως είσαι από βασιλική γενιά. Ανιψιά σου, παραγωγιά σου και από το γιου. Και πως όχι, και αυτή δεν θα τολμήσω να σε φρεναγώσω. Αλλά μεγάλος, ίσα ίσα, ήμουν βέβαιη πως θα με σκοτώνατε. Η περηφάνεια του ειδήμονα. Είσαι η ίδια η περηφάνεια του ειδήμονα. Ναι. Τώρα που ξαναβρίσκω στο βάθος του μαγιός σου, πιστεύω. Ήσουν βέβαιη πως θα έφυγες. Και ως φαινόταν αυτό είσαι πολύ φυσική για σένα. Έτσι πάλι. Το είπε και για τον πατέρα σου. Δεν λέω για ευτυχία. Μα αυτό δεν μπορούσε να γίνει λόγος για ευτυχία. Μα για την όπλη δυστυχία που φαινόταν πολύ ήδη. Τα ανθρώπινα σας στενεύουν εσάς στην οικογένειά σας. Θέλετε να βρεθείτε αντιμέτωποι με τη μοίρα και το θάνατο. Και να παντρευτείτε τη μητέρα σας και να σκοτώσετε τον πατέρα σας και να τα μάθετε τα ορεινά φόρτα, λέξη με λέξη. Τι θαυμάσια αυτό τώρα, τα λόγια του συστηματικά του. Και τι ψαλέα του αφήνεις όταν λέγεσαι η τύπης ή αντιγόνα. Και έπειτα η κανόνα που θα κάνει τα μάτια σου και να γεννάσει την ελεύθερα του χρόνου. Λοιπόν, αυτή και η ημέρα ήταν για πάντα. Η θύμα πιέζεται τώρα έκανε και μόνο χωρίς ιστορία. Εγώ μόνο θα με κρέμω, ως το Θεό. Πατάω τα πόδια μου στη γη. Έχω τα χέρια μου στις τσέπες και μια γυναίκα βασιλιάς αποφάσισα λιγότερο μεγάλη δίπουλος από τον πατέρα σου. Να κάνω ό,τι μου περνά από το χέρι για να καταστήσω τον κόσμο λειτουργό λιγότερο στο πλανητικό. Αν είναι δυνατό. Τίποτα άλλο. Δεν είναι αυτό ούτε μεριτέτεια πια. Είναι επάγγελμα που λέει κάθε μέρα. Και όχι πάντα εντάξει, όπως όλες τις δουλειές. Μια όμως τη βρέθηκα εδώ και να την κάνω, θα την κάνω. Και ανάστατο, κατέβαινε τον άλλο ένας σκονισμένος με το φόβος. Δεν μου αναγγείλει πως δεν είναι και πολύ βέβαιο η γέννησή μου. Θα το παρακαλέσω αυτούς, θα τα πάει από την κούρκα. Και δεν θα τρέξω για κάτι που θα κοιτάξω την βία σου στα μάτια και να αρχίσω να παραβάλω ημερομηνίες. Οι βασιλιάδες έχουν κι άλλα πράγματα να σκέφτονται εκτός από τα αγωνικά τους πράγματα μικρή. Λοιπόν, είσαι η αντιγόνα. Είσαι κόρη του ειδήμονα, Είσαι όμως και 20 χρονών. Και δεν πάει πολύ καιρό που όλη αυτή η ιστορία θα κανονιζόταν μέσα όσα μη και δύο καστούκια. Θα σε θανατώσω. Δεν κοιτάξτε και στον καθένα της που κοιτάει. Είσαι πολύ αδύνατη. Δεν επαφήνεις καλύτερα λίγο να κάνεις ένα γερό αγόρι στον έμονα. Η θύμα του χρειάζεται πολύ περισσότερο από το θάνατό σου, σε βεβαιώνω. Θα γυρίσεις αμέσως στην καμαρά σου. Θα κάνεις αυτό που σου είπα και δεν θα πεις λέξη. Για την εχεμήθεια των άλλων να αναλαμβάνω εγώ. Μπρος, είναι. Και δεν είναι αυτό που είσαι έτσι με τη ματιά σου. Με θεωρείς φίλος, είπα. Και θα σκέφτεσαι βέβαια πως είναι πολύ πεσός. Ωστόσο σε αγαπώ πολύ όλο τον παλιό χαρακτήρα σου. Μην ξεχνάς πως εγώ σου χάρισα το πρώτο σου παιχνίδι. Δεν είναι πολύ καιρός. Ακόμη, εγώ είμαι η κόμμα της καμάρας σου, τόσο από εκεί. Ξέρετε. Τι παιχνίδι είναι αυτό που θέλεις. Δεν έτσι. Δεν καταλαβαίνεις πως αν κάνεις άλλο από αυτά τα τρία πόδα που προσπάθησες να κάνεις. Δεν είναι χρεωμένο να σε παραπονώ. Αν σου πάθεις τώρα, να το παρακολουθείς αυτή η τρέλα, δεν κάνει χαρότητα να σε σώσει
ταθεί σύμφωνα με τους κανόνες. Πιστεύεις αλήθεια πως και αν ο αδερφός σου θα περιγραφέται αιώνια, αν δεν έχεις να πάρει το κόμμα του δικό κόμμα μαζί με την ευχή που λένε οι παλάτες. Τους άκουσες τους πατράδες της Στίβας να αναβάσανε την ευχή. Τις είδες αυτές τις άθλιες πάνω των παραλαμβαμένων υπαλλήλων, να πάνε τις λέξεις τους, να τσιπουνεύονται τις κινήσεις τους, να τσακίζονται να τσιαπερπέτσουν τον ένα νεκρό για να παραλάβουν τον άλλο κρίκο μες στο γυαλό φαΐ. Ναι, τους είδα. Δεν σκέφτηκες ποτέ σου πως, αν κάποιος το ονομάσει Ελληνάδης, όταν εκείνη την ώρα ξαπλωμένος εκείνο το καράβι, θα σου πω τα παρολινέσεις αυτά, θα τους πάμε στην αυλάψου, να σε ευχαριστούν. Ναι, το σκέφτηκα. Και παίζεις τώρα με το θάνατο, επειδή αρκετικά το αδερφός σου, το και είναι και μαρτύριο. Αυτή την πατρολίνα, σε σένα, έκανε το αυτή και μόνο αν δεν θα είναι χάρη. Είναι εξωφρενικό. Ναι, είναι εξωφρενικό. Τότε γιατί δεν θα κάνεις αυτό. Για τους άλλους, για τους που πιστεύουν, για να τους ξεσηκώσεις εναντίον. Ούτε για τους άλλους, ούτε για τον αδερφό σου. Για ποιον λοιπόν. Για κανένα. Για μένα. Θέλεις λοιπόν τόσο πολύ να τα κάνεις. Μοιάζεις κιόλας με τον λόγο δεν μοιάζεις προς το πόδι. Γιατί συγκινέστε την ώρα μαζί μου. Κάντε όπως κι εγώ. Κάντε ώστε να κάνετε μόνο. Αν έχετε και την καρδιά κατεποτρίπωτα. Είναι το μόνο που σας ζητώ. Το κουράγιο δεν μπορεί να κρατήσει αιώνια. Θέλω να σας σώσω, Αντιγόνη. Είσαστε βασιλιάς, μπορείτε τα πάντα. Όμως αυτό δεν μπορείτε. Για το λόγο να ευχαριστηρία. Για ποιο λόγο. Για να κλάψω, να ζητήσω χάρη, να ρωτήσω ό,τι μου ζητήσατε και να ξαναρχίσω έπειτα, όταν δεν το πονάω πια. Άκουσα με καλά. Μου έπαιζε ο χάρης του λόγου και σένα ο καλός σύμφωνο και το ξέρεις. Μην το παρακάνεις όμως πάλι την πίτσα. Αν είχε κανένα συνηθισμένος στην νόμη στήρωνος, θα σου είχε από πολλή ώρα ξενιζώσει τη γλώσσα. Θα σου είχε ξεπηδώσει τα χέρια με τον άκρος ή θα σε είχε πετάξει στα μπουντρούδια. Όμως εσύ βλέπεις μες στα μάτια μου κάτι που διστάζει. Βλέπεις πως αφήνω και μία άσχη να φωνάσεις τους πανιώτες του και βλοφάνεις ότι μπορείς που θες να καταλήξεις μικρά επέμονα. Είστε με φωνάτε το χέρι. Εγώ είμαι πιο δυνατός. Έτσι τρέχω περίπου κι εγώ. Μου φαίνεται πως αυτό έπρεπε να κάνω εξ αρχής. Να σου τραβήξω το χέρι, να σου στρίξω τα μαλλιά όπως κάνω στα κορίτσια, στα παιχνίδια. Είμαι θείος, ναι. Στην οικογένειά μας όμως να συνηθίσουμε να είμαστε τριτελείο ένας με τον άλλον. Δεν σου φαίνεται ωστόσο αστείος αυτός ο περιγελαμμένος βασιλιάς που σ' ακούει. Αυτός ο γέρος που είναι παντοδύναμος και που έλεγε έλεγχο όταν άλλοι θα σκοτώνονται. Πίστεψέ με, το ίδιο συγκριτικούς όπως και εσύ. Και που κάθεται εδώ και τόση ώρα και προσπαθούν να σε εμποδίσει να πετάνεις. Με σφίγγεται πάρα πολύ χρόνο. Δεν πονάω πια. Δεν έχω το χέρι. Ένας Θεός ξέρει πόσες δουλειές έχω σήμερα και ωστόσο θα κάνω μια άλλη ώρα για να σας σώσω μα είναι πίτσα. Την επομένη μιας αποτυχημένης επανάστασης υπάρχει δουλειά για το παραπάνω, πιστέψτε με. Ωστόσο οι ειλίκουσες υποθέσεις θα περιμένουν. Δεν θέλω να σας αφήσω να πετάνει μέσα σε μια πολιτική φασαρία. Αξίζεις πιο πολύ. Γιατί ο πολυμήνης σου, αυτή η δανεισμένη σκιά, αυτό το σώμα που σαπίζει ανάμεσα στους κουρούς του και όλα αυτά τα πράγματα που σε ευλογίζουν, δεν είναι παρά πολιτική και τίποτα άλλο. Και πρώτα απ' όλα, δεν είναι τρυφερός, είναι όμως λεπτός. Μ' αρέσει ό,τι είναι καθά, ό,τι αριστερό, καλοποιημένο. Νομίζεις τάχα πως δεν μαϊδιάζει και εμένα όσο και εσένα αυτό. Το κρέας που νομίζεις τον ήλιο. Τα βράδια, όταν ο άνεμος μέσα είναι από τη θάλασσα, είναι η ρουτιά πλάνη ως κεφαλά. Μα να σταθώ με την καρδιά. Και ωστόσο δεν πάω ούτε το παράθυρο να κλείσω. Είναι απέστητο και μπορώ σε σένα να το πω. Είναι ηλίθιο, τερατώδικα ηλίθιο. Πρέπει όμως ολόκληρη η κύβα να αναφέρει αυτή τη ρουτιά για κάποιο καιρό. Σε βεβαιώνω, θα τον έχω από μια χαρά που να το πω σου έστω και για λόγους συγκινητής. Για να μπορώ όμως το νόημα του ζώου του κυβερνώ, πρέπει το κόμμα του Πολυμίκη να φροντίσει ένα μηνά ολόκληρη την πόλη. Είσαστε απέσιος. Ναι, μικρό.
Σοφία. Έπρεπε να πει και όχι τότε. Στο χέρι μου ήταν. Μόνο που ένας άλλος θα φτάσει να μεγάλη σπορνιά να δουλέψει. Δεν μου φάνηκε τίποτα αυτό. Είπανε. Λοιπόν, τόσο το χειρότερο για εσάς. Εγώ δεν είπανε. Τι μιλάτε με η πολιτική σας, οι ανάγκες σας, οι άθλιες ιστορίες σας. Εγώ μπορώ ακόμα να λέω όπως γιατί δεν μ' αρέσει. Και εσείς, με το στέρνα σας, με τους φρουρούς σας, με τα κουλούρια και τα χαϊμαλιά σας, μπορείτε να καταλαβώσετε. Επειδή είπατε, αν θέλετε να μιλήσετε τους, εσείς είπατε, δεν έχω τίποτα να πει αυτό από σας. Εσείς έτοιμοι. Καθώς είστε εδώ, δεν υπάρχει καλό και δεν πονάτε τους φρουρούς σας. Μπορώ και εγώ να κρατήσετε όσο θέλω. Μα την αλήθεια με διασκεδάζω. Σας τρομάζω. Γι' αυτό προσπαθείτε να με σώσετε. Θα σας ήταν βέβαια πιο κομικό να απαλλώσετε την μικρή αντικόμιση τα νύχια που μπείτε στο παλάτι. Είσαστε πάρα πολύ ευαίσθητος και δεν μπορείτε να κοιτάξετε στη γαλά σας πρόβλημα. Ωστόσο θα το σκοτώσετε σε λίγο. Και γι' αυτό φοβόσαστε. Είναι άσχημο να φοβάται ένας άντρας. Λοιπόν, ναι. Φοβάμαι να το καθόλου να σε παραδώσω με την κίνηση. Και δεν το θέλω. Εγώ δεν έχω φοβή να κάνω κάτι που δεν το θέλω. Μπορεί και δεν θέλατε να βρείτε στον αδερφόμενα δάμε. Δεν είναι το αδερφόμενο που θέλατε. Το είπα πριν. Και ωστόσο δεν το δείτε. Και τώρα θα σας δώσετε παρά τη θέλησή σας. Αυτό θα πει να είσαι βασιλιάς. Ναι, αυτό. Κακό με ρητρέο. Τα σπασμένα μου γεμάτα ακόμα νύχια. Και με τις μελανιές που μου έκανε τη φρουρίσου στα χέρια μου. Με το φόβο που τους παράγει το στήθος. Εγώ είμαι η βασιλίσσα. Τότε λυπήσουμε. Ζήσε. Το πάγο του αδερφού σου που σταυρίζει κατά από τα παράθυρα μου είναι αρκετή πληρωμή για να βασιλεύσει η τάξη στη Θήβα. Ο γιος μου σ' αγαπάει. Μην αργάσεις να βιώσω και με σένα. Αρκετά πλήρωσα. Όχι. Είπατε ναι. Δεν θα πάψετε ποτέ πια να Μα πληρώσετε. για το όνομα του Θεού, προσπάθησε λοιπόν να καταλάβεις μια στιγμή και εσύ μικρή ανόητη. Πρέπει ωστόσο να υπάρχουν κάποιοι που να λένε ναι. Πρέπει να υπάρξει κάποιος που να κυβερνήσει το καράβι. Καλημέρα από παντού. Είναι γεμάτο εγκλήματα, η ληστιότητα, τα στοιχεία. Και το τιμόνι παραβαίνει εκεί κάτω. Το πλήρωμα δεν έχει κάνει τίποτα. Δεν έχει νου παρά τον άνθρωπο να σβήσει καβάλι. Και η αξιωματική στερώνουν και όλο διαβολική σχεδία μονάχα για αυτούς, παίρνοντας μαζί κι όλο το λίγο νερό του καραβιού, για να γλιτώσουν τουλάχιστον το δικό τους το κομμάτι. Και το κατάρτι κρίζει. Και ο άνεμος θα δουλειάζει. Και τα μαλλιά θα σε σκουστούν. Και όλα τα παρατηρεί θα σου φύξουν όλα μαζί. Επειδή δεν σκέφτονται παρά το κομμάτι τους. Το πολύτιμο κομμάτι τους και τις μικροδουλίτσες τους. Νομίζεις λοιπόν πως τέτοιες ώρες έχεις θεό να κάνεις το δύσκολο. Να λογαριάσεις αν πρέπει να πεις ναι ή όχι. Να αναπτυχθείς, μην τυχόν και το πληρώσεις πολύ ακριβά κατά μέρα, κι αν θα μπορείς να είσαι άνθρωπος έπειτα. Αρπάζεις το τιμόνι. Ορθώνεσαι μπροστά στο θεόρατο κύμα και πυροβολείς στο σωρό. Το πρόχωρο του φορεί. Στο σωρό. Δεν έχει αρώματα. Σαν το κύμα που έρχεται και σπάει στην γέφυρα μπροστά σου. Ο άνεμος σου πλαστικίζει το πρόσωπο και αυτό που πέφτει δεν έχει όνομα. Μπορεί και να ήταν εκείνος που σου έδωσε χθες το βράδυ χαμογελώδες από φωτιά του. Δεν έχει και όνομα. Ούτε και εσύ καθομένος στο τιμόνι έχεις όνομα. Μονάχα το παράθυρο έχει πια όνομα και έχει ευθυνία. Το καταλαβαίνεις αυτό. Δεν θέλω να καταλάβω. Αυτό χρειάζεται σε εσάς. Εγώ δεν βρίσκομαι εδώ για να καταλάβω. Μόνο για να σας πω και να πεθάνω. Εύκολο είναι να λες αυτό. Όχι πάντα. Άμα πεις ναι, χρειάζεται να υδρώσεις και να ανασκοπείς. Να δράσεις τη ζωή με το Θεό σου και να ποθείς μέσα από τους αγώνες. Εύκολο είναι αυτό. Ακόμη και αν σε ψηφίζει τη ζωή. Δεν έχεις παρά να μείνεις ασάλευτος και να περιμένεις. Να περιμένεις για να ζήσεις, να περιμένεις ακόμη και για να πεθάνεις. Είναι πολύ μιλό το όχι. Είναι η εκπαίδευση των ανθρώπων. Φαντάζεσαι τάχα ένα κόσμο όπου τα πέτρα θα λέγανε όλοι στον θυμό που ανεβαίνει από εκεί. Όπου τα ζώα θα λέγανε όλοι στο έντυπο του κυνηγιού και του έβαλε. Προχωρούν σπρώχνοντας το ένα ύστερα απ' άλλο αδιάκοπα στον ίδιο δρόμο. Κι όσο και αν θέσουν, τα λαβερνούν. Κι όσο και αν τροφούν, θα μείνει πάντα ένα από κάθε είδος, έτοιμο να ξανακάνει μικρά. Και έτοιμο να ξαναρχίσει τον ίδιο δρόμο, με το ίδιο κουράγιο. Όμοια εντελώς με τώρα που πέρασαν πριν. Τι ωραίο ιδανικό για ένα βασιλιά. Τα ζώα
Με περιφρονείτε. Παράξενο παιδί. Το φαντάστηκα στην νέα του νεαρό, με κάποιο τρόπο νεαρό που μόλις θα είχε απομείνει να με σκοτώσει. Και που έπειτα δεν θα μπορούσα να το αποσπάσω παρά την περιφρόνησή του. Δεν μου πέρασε όμως ποτέ αυτό, πως με σένα, και για κάτι τόσο ηλίθιο. Άκουσε με ωστόσο για τελευταία φορά. Μπορώ να είναι ευχαριστός, αλλά οπωσδήποτε είναι ο ρόλος μου και θα σε θανατώσω. Μόνο που πρέπει να βεβαιωθείς ορότερα και εσύ για το δικό σου το ρόλο. Ξέρεις γιατί θα πεθάνεις στα λιγόνια. Ξέρεις κάτω από μια τρομερή ιστορία να κάτσεις για πάντα το μικρό μαθημένο σου μόνο. Ποια ιστορία? Την ιστορία του Ελαιοκλήτη του Πολυνίκη. Το αδερφό σου. Όχι. Νομίζεις πως την ξέρεις. Δεν την ξέρεις καθόλου. Κανένας ο Ελαιοκλήτη δεν την ξέρει εκτός από μένα. Μου φαίνεται όμως πως και εσύ έχεις σήμερα το δικαίωμα να τη μάθεις. Δεν είναι τίποτα όμως. Θα δείξω. Πρώτα απ' όλα θα θυμάσαι τους αδελφούς σου. Πιο παιδικοί σύντροφοι θα σε περιφρόνησαν σίγουρα. Θα σου σπόταν τις κούκλες σου, θα σε κοψιτήριζαν διαρκώς να είναι αυτοί που άλλοι πέρασαν να μην μας κάνει. Ήταν μεγαλύτερη. Έπειτα θα τους τάφτασες. Κι όταν μεγάλωσαν άρχισαν να βγαίνουν τα βράδια, να μυρίζουν αντρίλες και δεν ξαναγύρισαν πια να σε κοιτάξουν. Ήμουν κορίτσι. Έπαιρνες όμως τη μητέρα σου να κλαίει. Το πατέρα σου να μόνο. Άκουγες τις πόρτες να βγάλουν έξω στα βράδια όταν γύρισαν και τα απόλυτα στους διαδρόμους. Και περνούσαν από μπροστά σου αυτές στην γη και κούφι, πρόποντας καψί. Κάποια μέρα θα μου χτυπήσουν μια πόρτα. Ήταν πρωί μόλις είχαμε ξυπνήσει και εκείνοι γύρισαν απ' έξω. Ο Πολυνίκης με είδε. Ήταν κατάπλωμος. Τα μάτια του γυάλιζαν. Και τόσο όμορφος με το σμόκι του. Μπα, εδώ είσαι εσύ μου είπε. Και μου έδωσε ένα χάρτινο λουλούδι. Λάβει τις νύχτες του. Και το φύλαξε βέβαια αυτό το λουλούδι. Και τα λογικής άρχισαν στους τετάρες και το φύλαξες όλα πολύ για να πάρεις κουέ. Πού το ξέρετε? Ποια είναι η εικόνη με το αποκριάτικο λουλούδι σου. Ξέρεις ποιος ήταν ο αδερφός σου. Το ξέρω πως έτσι κι αλλιώς θα το παθολογούσετε. Ένας ηλίθιος αδερφός. Ένας σκληρός και αδερφός αδερφός. Ένα μικρό φίλος που το μόνο που θα μπορούσε να τρέχει πιο γρήγορα από τον άλλο μετά το κινητό. Και αυτό δεν είναι περισσότερα να μας τα πάρει. Κάποτε ήμουν μπροστά. Ο πατέρας μου αλήθηκε ένα μεγάλο ποσό που είχε χάσει στα χαρτιά. Κυτρίνησε το κακό του και σήκωσε την κλωτσιά του στο μήνυμα μια προμέλη. Κατέβασε την κλωτσιά του με όλη την δύναμη στο πρόσωπο του πατέρα του. Ήταν αξιοκρίνητος. Ο πατέρας του ήταν καθισμένος στο γραφείο με το πρόσωπο στα χέρια. Η μύτη του έτρεχε. Έκλαιγε. Και ο Πολυνίκης σε μια δουλειά του πατρίου του σφαρτάρου, Δεν είναι αλήθεια. θυμίσου, ίσον 12 χρόνια. Δεν το ξαναέρευε από τότε και πολύ καιρό, δεν είναι αλήθεια. Ναι. Αλήθεια. Έφυγε από αυτό το καβγάρι. Ο πατέρας του δεν θέλησε να τον τιμωρήσει. Πήγε και κατατάχθηκε στο στρατό των Αγγείων. Και μόλις έφτασε στο άτομο άρχισε τις συνωμοσίες εναντίον του πατέρα. Εναντίον του γέροντα αυτού, δεν αποφάσισε να πεθάνει. Να παρατήσει το βασιλειό του. Ακολούθησαν αναφορές από πέντε δολοφονίας. Και οι δολοφόνοι του Καναδά παρατηρούσαν στο τέλος πως ήταν πληρωμένοι από αυτό. Και όχι μόνο από αυτόν άλλωστε. Γιατί εκείνο που θέλω να μάθεις είναι τα παραδείγματα του κλάδου όπως βλέπεις να παίξεις κάποιο ρόλο. Την κουζίνα. Είπα χθες και κοίταξαν μεγαλόπαιδα από τον Ελαιοκλήτη. Ο Ελαιοκλήτης είναι ένας ήρωας και ένας άγγελος τώρα για την Θήβα. Όλη η πόλη τον συνόδευσε. Τα παιδιά του σχολείου δώσανε τις δεκάρες του παράδοσης για το Στέφανο. Γέρεψε στο συγκινημένο.
συγκινημένοι δοξολόγησαν με τρέμουλο στη φωνή τον καλό αδερφό, τον πιστό και οποιητήπονα, τον ομιμόφορο πρίγκιπα. Και εγώ ο ίδιος έκανα κι όλοι οι παπάτες της Θήβας με τα ερίσιμα άπειρα τους και την κατάλληλη έκφραση στο πρόσωπο και στρατιωτικές στιγμές. Έπρεπε. Καταλαβαίνετε που θα μου είδατε γιατί πολυτέλεια δύο κατάλαβα από ένα σε κάθε παράδειγμα. Εσέναν όμως θα σου πω κάτι που μονάχα εγώ το ξέρω. Κάτι φρικτό. Ο Εδιοκλής, αυτή η προσωποποίηση της αρετής δεν ήταν καλύτερο από το Πολυνίκη. Ο καλός αδερφός είχε προσπαθήσει κι αυτός να προχωρήσει τον πατέρα του. Ο νομιμόφωνος πρίγκιπας είχε προσπαθήσει κι αυτός να πουλήσει τη Θήβα σε όλα τα τούτη και τα περισσότερα. Ναι, σου φαίνεται παράξενο. Η προδοσία αυτή που εξαιτίας του πτώμα του Πολυνίκης αφήσει στον ήλιο, έχω τώρα αποδείξεις. Πως και ο Εδιοκλής, που κοιμάται ήσυχος στο μαναρέλι του άνθρωπο, την ετοίμαζε για λογαριασμό. Είναι αυτός την αντίθεση που ο Πολυνίκης πέτυχε νωρίτερα. Είχαμε να κάνουμε με δύο λογοδίτες του ίδιου πειράματος, ο Παπαδέλος ο ένας τον άλλο τον ελεύθερά σας, και που αντιρροφάθηκαν σε πιο μικρή αλήθεια που ήταν για να καθαρίσουν τους λογαριασμούς τους. Με τη διαφορά τους μου συνδεσόταν κάποιος ήρωας. Αναζήτησαν τότε τα προβατά τους ανάμεσα στα άλλα. Τους βρήκανε γελιαμένους, για πρώτη φορά στη ζωή τους σίγουρα. Είχαν αλληλοκομματιαστεί. Και έπειτα είχε περάσει από πάνω τους ολόκληρο το ηθικό των αρχείων. Ήταν ποντοποιημένοι μόνοι. Απνόριστοι. Είπα και μάλιστα από ένα από τα δύο κόμματα, το λιγότερο απαρισμένο για την εθνική μας κηδεία, και διέταξα να αφήσουν το άλλο να μας αφήσει εκεί που βρισκόταν. Δεν ξέρω καν ποιο. Και σε βεβαιώνω πως το ίδιο έχει κάνει. Γιατί μου τα διηγηθήκατε όλα αυτά. Θα ήταν καλύτερα να σας αφήσω να πεθάνεις μέσα στην την άθλια ιστορία. Ίσως. Εγώ πίστευα. Τι θα κάνεις τώρα? Θα πάω στην κάμαρά μου. Μην μείνεις πολύ ώρα. Πήγαινε πέρα στον έμψο. Πατέρα σου γρήγορα. Ναι. Έχεις μια ολόκληρη ζωή μπροστά σου. Η συζήτηση μας είναι ολόκληρα περίπου και στα ψέματα. Έχεις ακόμα αυτό το θησαυρό. Ναι. Κι ήθελες να το σπαταλήσεις έτσι. Σε καταλαβαίνω. Το ίδιο θα έκανα και εγώ αν τον 20 χρονών. Γι' αυτό ρούφωσα τα λόγια σου. Άκουγα τα μάτια και εγώ ένα μικρό κρέωνα αγνό και χλωμόσα για σένα. Που δεν σκεφτέταν για πρόσφατα πώς να δώσει ό,τι είχε. Πατέρα σου γρήγορα αγνώμη. Ευτύχησε. Η ζωή δεν είναι όπως την νομίζεις. Είναι ένα νερό που είναι ηταρμίνο και κυλάει ανάμεσα τα ανοιχτά τους δάχτυλα χωρίς να το καταλαβαίνει. Κλείσε τα χέρια σου. Κλείσε τα χέρια σου γρήγορα, συγκράτησε. Θα δεις. Θα γίνει ένα μικρό και ακόμα κομμάτι που θα το παρακατήσεις καθισμένοι στον ήλιο. Θα σου πω λίγο λίγο, γιατί χρειάζονται τη δύναμη και την ορμή σου. Μην τους άκουσες. Μην μ' ακούσεις ούτε και εμένα όταν θα βγάλω εγώ που στον τάφο του Εδιοκλή. Δεν είναι αλήθεια. Τίποτα δεν είναι αλήθεια. Εκτός από αυτά που δεν λέτε. Θα το καταλάβεις και εσύ αυτό πράγμα. Πολύ αργά. Η ζωή είναι ένα βιβλίο που ανταμάζει. Ένα παιδί που παίζει στα πόδια σου. Ένα εργαλείο που ξέρεις να το δουλεύεις. Ένα σκαρνί για να ξαποσφέρεις τα βράδια μπροστά στην πόρτα σου. Θα με περιφρονήσεις και πάλι. Όταν όμως θα ανακαλύψεις και καταλάβεις πως αυτή είναι η ταπεινή παρηγοριά των κερασμένων. Θα δεις πως η ζωή δεν είναι ίσως τίποτα παρά για την ουσία.
Η ευτυχία. Την είμαι, έτσι. Ποια θα είναι η δικιά μου η ευτυχία? Τι είδους ευτυχισμένη γυναίκα θα γίνει μικρή Αντιγόνη? Τι είδους μικρότητες θα πρέπει να κάνει κι αυτή μέρα με την ημέρα, για να αποσπάσει με τα δόντια της το μικρό κουρέλι της ευτυχίας που της ανήκει? Σε ποιον θα πρέπει να επισέλθει? Σε ποιον να χαμογελάσει? Σε ποιον να τον είναι επίπεδη? Ποιον θα πρέπει να πείσει να κάνει πάνω στον πεδέλη? Όχι, δεν θα πάψω. Θέλω να μάθω πώς θα κάνω για να γίνω ευτυχισμένη. Και αμέσως, γιατί αμέσως πρέπει να διαλέξω. Λέτε πως είναι ωραία. Θέλω να μάθω πώς θα κάνω για να ζήσω. Ναι, αγαπώ το. Θα πω ένα νέμα αγενό και εμένα. Ένα νέμα απαιτητικό και πιστό, όπως εγώ. Αν πρόκειται όμως η ζωή σας, η ευτυχία σας, να περάσουν από πάνω και να τον αφανίσουν με τη φτερά τους. Αν πρόκειται να μην κλωμιάζει πια όταν εγώ κλωμιάζω. Αν πρόκειται να μην νομίζει πως πέθανα όταν εγώ πεντελεπτά. Αν πρόκειται να μην νιώθω μόνο μου στον κόσμο και να μην με μισεί όταν γελάω χωρίς να ξέρει αυτός γιατί. Αν πρόκειται να γίνει κοντά μου ο Κύριος εγώ. Αν πρόκειται να μάθει να λέει ναι κι αυτός, τότε δεν τον αγαπώ από τον αιώνα. Δεν ξέρω γι' αυτό. Εγώ ξέρω, όμως εσείς δεν το κάνατε. Σας μιλάω από το Ινωμιακό, από ένα βασίλειο που δεν μπορείτε πια να δείτε, με τις ρητίδες σας, τη σύνεσή σας, την κοιλιά σας. Γελάω πια να μην σε ξαναβλέπω μιλάτε με κάποιο χρονό. Έχεις το ίδιο στο Αθήνα που νομίζει πως είναι παντοτύπωνος. Η ζωή μόνο σου πρόσθεσε όλες αυτές τις αερογραφίες στο πρόσωπο. Και όλα αυτό το λίγο σου το κοιτάς. Θα πάω στη στενοχώρια. Δεν θα πάω. Επειδή ξέρεις τι σου πολιτικό. Θα ρίχνω και το βλέπω στο μάτι σου. Ξέρεις τι σου πολιτικό. Μα δεν θα το μονοποιήσεις ποτέ. Επειδή υπερασπίζεσαι την ώρα που είναι ευτυχία σου. Πως ο σκύλος στο κοκαλό. Η δική σου και η δική μου, ναι, αγόρι. Με αειδιάζετε όλη την περίφημη ευτυχία σας. Με την περίφημη ζωή σας που πρέπει να αγαπάμε και καλά. Κάνετε σαν σκυλιά, επειδή είναι την βρετή. Μια μικρούλα την αγαπάτε ευτυχία σε κάθε μέρα και δεν ζητάτε άλλο. Εγώ τα θέλω όλα. Αμέσως δίχως φαζάκι. Δεν έχουμε τίποτα. Δεν τα λέγαμε να αρχίσει εγώ και να με ευχαριστημένη με τα ξεροκόμματα με κάθε χρόνο. Θέλω να βεβαιωθώ για όλα σήμερα. Να βεβαιωθώ όπως το τόσο όμορφα, όπως το καιρό που είναι μικρή. Κοιτάξτε τα κουτά μου. Πώς, άκουσε να όπως ο πατέρας σου. Ως ο πατέρας μου, ναι. Είμαστε από εκείνους που σπρώχνουν τα ερωτήματα ως το τέλος. Ως εκεί που δεν έχει πια καμιά ελπίδα ζωντανή. Ούτε η παραμικρή ελπίδα χωρίς να τις στραγγαλίσουν. Είμαστε από εκείνους που πηδάνε στο λαιμό σας άμα τα ανταμώσουν την ελπίδα σας. Την αγαπημένη σας ελπίδα. Τη συγχαμένη ελπίδα σας. Πάψε. Ξέρεις τι άσχημη που είσαι όταν φωνάζεις έτσι? Ναι, είναι άσχημη. Είναι να πέσεις σε αυτές τις φορές αυτά τα αγαπημένα που πάλι και τα απόκριφα. Ο πατέρας δεν ομόρφωνε απαραίτητα. Όταν βεβαιώθηκε πιο αλόγανα, πως είχε σκοτώσει τον πατέρα του, πως είχε παντρευτεί την μητέρα του και πως τίποτα πια δεν μπορούσε να τον σώσει. Τότε δεν έλειψε μόνο μιας. Κάτι σαν χαμόγελο έρχεται στο πρόσωπό του και έγινε όμορφος. Είχαν όλοι απληρώσει. Δεν του μένει πια παρά να κλείσει τα μάτια του για να μην σας βλέπει άλλο. Οι πάτσε σας, οι κακομοίρια σας βάζουν στον υποψηφίο της ευτυχίας. Εσείς είσαστε άσχημος ο Ρέικα, φαντάζεται. Έχετε όλοι σας κάτι άσχημο στον πνεύμα του το κοινό. Καλά θέλετε πριν Ρέα, η κουζίνα. Έχετε πάνω μαγείο. Και αυτά που να πω στο χώρο. Και αυτά που πάτε. Νομίζετε ότι μπορείτε να διαβάσεις εσύ ο κοινός. Εγώ θέλω να σου πω για πάνω σου. Θέλεις όλη την καλά να πας στο πάνω σου. Μάλιστα, λοιπόν, σπότες θα ήθελα να ακούσουν. Τι γίνεται σήμερα? Αντιγόνη, συγχώρεσαι με. Αντιγόνη, δεν έρχομαι. Έχω θάρρος κι εγώ. Θα έρθω μαζί σου. Πού θα έρθεις μαζί μου? Αντί θανατώσετε, πρέπει να θανατώσετε και εμένα μαζί. Όχι εσύ, εγώ μονάχα. Δεν σου περνάει η ιδέα που θα έρθεις τώρα να το κάνεις μαζί μου. Θα ήταν πολύ εύκολο. Δεν θέλω να ζήσω αν δεν κάνεις εσύ. Δεν θέλω να κάνω χωρίς εσένα. Διάλυσες τη ζωή και εγώ το θάνατο. Άφησε με τώρα τους τρίνους σου. Έπρεπε να πας εκεί σήμερα το πρωί με τα 4 μες στο σκοτάδι. Έπρεπε να πας να σκάσεις το κόμμα με καλύτερα σου την ώρα που ήταν απ' την πλάι και να κάνεις να σε τσακώσουν σαν την έφερα. Καλά λοιπόν. Θα πάω αύριο. Την ακούς κρέο. Και αυτή. Ποιος ξέρει αν εγώ ήσουν κι άλλη από την Ελλάδα. Τι περιμένεις λοιπόν
Τρελάθηκες, λέω. Τι κάνεις? Έπρεπε να πεθάνω. Μην αφήσεις την Αντιγόνη να πεθάνει, κρέο. Θα μείνουμε όλοι μας σημαδεμένοι από αυτή τη γη. Αιώνες και αιώνες. Μονάχη τις λέξεις να πεθάνει. Κανένα δεν είναι και τότε να δώσει για να την αναγκάσει να ζήσει. Τώρα το καταλαβαίνω. Η Αντιγόνη ήταν καμωμένη για να πεθάνει. Μπορεί και η ίδια να μην το ήξερε. Όμως ο Μαμενίκης δεν ήταν παρά μια πρόταση. Όταν αναγκάστηκε να το λαμβάνει, βρήκε αμέσως καρδιά. Εκείνο που είχε σημασία για αυτήν ήταν η άλλη στο θάνατος. Είναι παιδί, κρέο. Τι θες να κάνω? Να την καταδικάσω να ζήσει? Κομμένα! Ξέχασε τη κρέμα. Ξέχασε τη κρέμα. Τρελάθηκες, πατέρα. Αφήσέ με. Έκανα ό,τι μπορούσα για να τη σώσω. Ό,τι μπορούσα να σκοτίζομαι. Δεν σε πατέρα. Μπορούσε να πεις για την το πήρξε την πέρα. Στο τέλος δεν βλέπει πώς την παίρνουν. Μην τους αφήσεις να την πάρουν, πατέρα. Τώρα πια μείνεις. Ολόκληρη η μας έλειπε. Είμαι υποχρεωμένος. Αφήσέ με. Δεν μπορούμε να πούμε κάτι, να πούμε πως είναι τρελή να την κλείσουμε κάπου. Θα πούμε πως είναι ψέμα. Πως τη ζωή επειδή ήταν να παντρευτεί το γιο μου. Δεν μπορώ. Δεν μπορούμε να κερδίσουμε λίγο καιρό. Εντυθήκατε έτσι να άκρη. Ο λαός θα μας το ουλιάζει και όλο πανάτι. Δεν μπορώ. Πατέρα, ο λαός δεν είναι τίποτα. Εσύ είσαι ο Κύριος. Είναι πολίτικα τα πράγματα. Όχι έπειτα. Πατέρα, είναι γιος. Δεν μπορείς να αφήσεις να μου την πάρουν. Μένε μου. Μένε μου, κουράκι. Η Αντιγόνη δεν μπορεί να καθίσει. Η Αντιγόνη μας άφησε κιόλας όλους. Νομίζεις πως θα μπορέσω εγώ να ζήσω χωρίς εκείνη? Νομίζεις πως θα τη δεχτώ εγώ τη ζωή σας? Κι όλες τις μέρες, από το πρωί στο βράδυ χωρίς εκείνη? Και τις φούργες, και τη φλιαρία, και την γυαλιά που κάνεις χωρίς εκείνη? Πρέπει να το πεις εγώ. Θα πρέπει να πας κάποια μέρα λίγο η πολυτιμερή, λίγο η πολυτιμερή πρέπει επιτέλους να δεχτεί τα κοινά. Εσένα είναι σήμερα, βέβαια. Και να είστε μπροστά του με δάκρυα στα μάτια και πολεμένη την καρδιά μου, το μπορεί. Για τελευταία φορά. Όταν θα γυρίσεις την πλάτη σου, όταν θα δρασκελίσεις σε λίγο το κατόφλι, θα έχουν όλα τελειώσει. Έχουν κιόλας τελειώσει. Μη με καταδικάζεις εγώ, μη με καταδικάζεις κι εσύ. Εκείνη η τεράστια δύναμη και το θάρρος. Εκείνος ο γιγάντιος Θεός που με σήκωνε στα μπράτσα και αμέσως από το τέρα τους ίσκιους ήσουν εσύ. Εκείνη η προστατευτική μυρωδιά και το καλό βραδινόψο μου στο φως της λάμπας όταν μου έδινες τα βιβλία στο γραφείο σου. Ήσουν εσύ, νομίζεις? Ναι, λοιπόν. Όλες εκείνες οι φροντίδες, όλη εκείνη η περηφάνεια, όλα εκείνα τα βιβλία με τους ήρωες, σκοπό τους είχαν τούτο εδώ. Να γίνω άντρας, όπως λες, και να είμαι καταυχαριστημένος επειδή ζω. Ναι. Πατέρα, δεν θέλετε. Δεν είσαι εσύ. Δεν είναι σήμερα η μέρα. Δεν στεκόμαστε τυχαία με αυτόν τον τοίχο που δεν μας μένει παρά να πούμε ναι. Είσαι ακόμα παντοδύναμος εσύ. Όπως τότε που ήμουν μικρός. Σε παρακαλώ, πατέρα. Κάνε να σε θαυμάζω. Να σε θαυμάζω ακόμα. Είμαι ολομόναχος. Και ο κόσμος είναι ολόνιμος, μα δεν μπορώ πια να σε θαυμάζω. Είμαστε ολομόναχοι εγώ. Ο κόσμος είναι κοινός. Και με θαύμαζες πάρα πολύ καιρό. Κοίταξε. Αυτό θα πει να γίνεσαι άντρας. Να δεις τον πατέρα σου κατά πρόσωπο κάποια μέρα. Αντιγόνη. Αντιγόνη. Βοήθεια.
Έφυγε σαν τρελός, Κρέον. Ναι, το κακόμοιρο το παιδί. Την αγαπάτε. Κρέον, κάτι πρέπει να κάνεις. Δεν μπορώ τίποτα πια. Έφυγε πληγωμένος θανάσιμα. Ναι. Είμαστε όλοι πληγωμένοι θανάσιμα. Αρχηγέ, παίρνεις το παλάτι από παντού. Δεν μπορώ πια να βλέπω τους φάπους. Δεν μπορώ πια να ακούω τις φωνές τους. Δεν μπορώ πια να βλέπω κανέναν. Έχεις τώρα το θάνατό μου στα χέρια σου, φαίνεται. Κάνε να μην δω πια κανέναν όσο να τελειώσω τώρα. Η φρουρά μου πήγες. Εσύ μη γραμματίζεις. Ώστε εσείς, Ποιο? το τελευταίο ανθρώπινο πρόσωπο που βλέπω. Έτσι φαίνεται. Να σε κοιτάξω. Φτάνει. Εσύ με έπιασες πριν. Ναι, εγώ. Με πόνεσες. Δεν ήταν ανάγκη να με πονέσεις. Δεν θα τάχανε ανάγκη να πω στο θέλω να το σκάσω. Καλά, καλά. Όχι πολλά λόγια. Άμα δεν έκανα εσένα τα γράφω να είναι μένα. Πόσο χρονών είσαι? 39. Έχεις παιδιά? 2. Τα αγαπάς? Αυτό είναι δική μου δουλειά. Πάει ο καιρός που είσαι στριφτουρός. Από τον πόλεμο. Ήμουν αλωτία, δίδωσα ανάκατα. Πρέπει να είναι κανείς λοχίας για να γίνει φρουρός. Το σωστό έτσι. Η λογία είναι να έχεις πάει στον λαμό των φρουρών. Άμα γίνει φρουρός, ο λογίας κάνει τον βαθμό. Να πούμε συναντάω τον τρόπο με έναν νοσήλευο. Έχει το δικαίωμα να μην μου κάνει το σκύλο. Αλήθεια. Όμως τις περισσότερες φορές δεν κάνω. Βέβαια, ο νοσήλευος ξέρει πως ο φρουρός είναι βαθμοφόρο. Όσο για το μισθό, παίρνεις το συνηθισμένο μισθό του φρουρού. Όπως τα παιδιά που λέω. Και για 6 μήνες 6.000 παίρνεις κάτι παραπάνω από το μισθό του λογία. Μόνο που οι σκοποί έχουν άλλες αυλάτα. Κατοικία, θέρμανση, τυχερά. Με 2 λόγια ένας φρουρός που είναι παντρεμένος με 2 παιδιά, φτάνει να κάνει πιο πολλά από ένα λογία που στάνει. Αλήθεια. Βέβαια, γι' αυτό και δεν χωνεύονται ο φρουρός με τον λογία. Μπορεί και να σου πέσε στο μάτι πως ο λογίας κάνει πως δεν τον εκαταδέχεται το φρουρό. Φουσκώνουν είναι και η προαγωγή. Και όσον αυτός έχουν κάποιο δίκιο. Η προαγωγή του φρουρού είναι πιο αργή, πιο δύσκολη. Μην ξεχνάς όμως πως ένας δεκανέας των φρουρών είναι άλλο πράγμα από ένα λογία του στρατού. Φρουρέ, Τι, θα πεθάνω σε λίγο. ποια φυλάει, πιο πολύ λογαριάζει ένα φρουρό παρά ένα λογία. Ο φρουρός είναι φαντάρος όπως και πάει με σώμα. Λες να πονάει κανείς όταν πεθαίνει. Δεν ξέρω να σου πω. Στο πότε πώς είχατε δαπονήσει η κυρία Φρουρούσα. Εγώ δεν δαπώνηκα ποτέ. Κι όσο να πεις αυτό δεν θα στην πράγμα. Πώς θα το σκοτώσω. Δεν ξέρω να σου πω. Θα ρωτάω πως για να μην μ' αγαρίσουν ελέγχοι πόλη με το αίμα σου, θα σε χτίσουνε μέσα σε ένα λαγούνι. Ζωντανή. Ναι, στην αρχή. Ο τύμπους
Ο Νυμφίων, ο κατασκαφής οίκησης, ο Λομόναχη. Στις σπηλιές του άντρου, στην πασιά της πύλης, δάλαμε σημαία. Όμορφη Αγκαρία πάλι για αυτούς που θα έχουν βάλει. Στην αργή πάλι να στείλουν το στρατό. Μα τώρα λένε θα τη φορτώσουν και τούτες στη φρουρά. Έχει φωτίο, έχει φρουρά. Έπειτα σου φαίνεται παράξενο που τα πάνε σαν το σκύλο με τη γάτα ο φρουρός με το λογία. Δυο ζώα. Τι δυο ζώα. Δυο ζώα θα συντόξουν το ένα κοντά στο άλλο και να συσταθούν. Εγώ είμαι ο Λομόναχη. Μα μας σου χρειάζεται τίποτα αλλάζει. Μπορώ να φωνάξω να σου φέρω. Όχι. Ήθελα να δώσεις ένα γράμμα σε κάποιον όταν θα έχω. Α, όχι να νύχει. Γράμμα λέει. Καλείσαι και του λόγου σου. Δεν παίζω εγώ το κεφάλι μου για πατήρι σου. Θα σου δώσω αυτό το δαχτυλίδι αν δεχτείς. Χρυσό είναι. Ναι, χρυσό. Καταλαβαίνεις άμα με ψάξεις που πάω στρατοδικείο. Εσένα δεν σε νοιάζει, Άμα θέλεις μπορώ να γράψω στο τευτέρι μου ό,τι θες να μου πεις. Άμα είναι με δικά μου γράμματα δεν έχω φόβο. Με δικά σου γράμματα. Είναι απέσαρα. Όλα είναι απέσαρα. Καλά, άμα δεν θες. Όχι. Κράτησε το δαχτυλίδι και γράψε. Μα κάνε γρήγορα από πάνω που δεν θα φτάσουν. Γράψε. Αγαπημένη. Για το φίλο σου είναι. Αγαπημένη. Θέλησα να πεθάνω, ίσως να μην με αγαπάς πια. Αγαπημένη μου, θέλησα να πεθάνω και ίσως να μην μ' αγαπάς πια. Το κράτο είναι δίκαιο. Είναι τρομερό. Τώρα πλάσει από τον άνθρωπο. Δεν ξέρω ποια είναι το θέμα. Φοβάμαι. Το ξέρω ότι είχε δίκιο, είναι τρομερό. Τώρα μόνο καταλαβαίνω για ποιο λόγο ήρθα να ζήσω. Και εσάς, παραπήρες πόρτα. Πώς θέλω να σε προστάσω. Πού στάθηκες. Είναι τρομερό τώρα που πλάεις σε αυτόν τον άνθρωπο. Δεν ξέρω ποια είναι το θέμα. Δεν ξέρω πια γιατί πεθαίνω. Ποτέ δεν ξέρουμε γιατί πεθαίνω. Φοβάμαι. Όχι. Σβήστε όλα αυτά. Καλύτερα ποτέ να μιλάω κανένας. Θα ήταν σαν να μένει πανηγυρί και να μ' άρχιζα να πέθανε πεθαμένη. Γράψε μονάχα. Συγχώρεσέ με. Λοιπόν, θα σβήσω το τέλος και θα γράψω συγχώρεσέ με. Ναι. Συγχώρεσέ με, αγαπημένη. Αν έλειπε η μικρή Αντιγόνη θα είσαστε όλοι ήσυχοι. Σ' αγαπώ. Αν έλειπε η μικρή Αντιγόνη θα είσαστε όλοι ήσυχοι, σ' αγαπώ. Αυτό είναι όλο. Αυτό. Αλόγο το πράγμα. Ναι. Αλόγο. Βέβαια, όχι πολλές κουβέντες. Πάει. Τέλειωσε η Αντιγόνη. Τώρα έρχεται η σειρά του Κρέου. Πρέπει να περάσουν όλοι. Η Βασίλισσα. Πού είναι η Βασίλισσα. Τι θέλεις. Τι έχεις να ζητήσεις. Ένα τρομερό. Μόλις πήγε να ανοίξει την Αντιγόνη στο λαγούνι για να τη θάψουν ζωντανή. Δεν είχαν προλάβει να κλείσουν όλες τις πέτρες από πάνω της. Όταν ο Κρέος βγαίνει γύρω ακούμε βογγητά μέσα από τη λάθη. Άκουσα όλα και φουγκραζόμαστε. Γιατί δεν ήταν η φωνή της Αντιγόνης. Ήταν ένα άλλο βογγητό που ερχόταν από τα βάθη του λαγουνιού. Όλοι κοιτάνε τον Κρέο. Εκείνος μάντεψε αμέσως. Εκείνος που ξέρει κιόλας πριν από όλους τους άλλους, ουλιά φτιάξανε σαν τρελός. Σηκώστε τις πέτρες! Σηκώστε τις πέτρες! Οι σκλάβοι θυμάνεστε στον παγωμένο σωρό. Και ανάμεσά τους ο βασιλιάς, σκεμμένος στον ειδό με παγωμένα χέρια. Πέτρες αλεύθερος. Το πιόνι γλώσσα της τράει μέσα από το άδειο. Η Αντιγόνη, στο βάθος του τάφου, κρεμασμένη από τις κορδέλες της όλης της. Κορδέλες γαλάζιες, πράσινες και κόκκινες. Φτιάχνουν γύρω από το λαιμό της σαν ένα παιδικό γιορτάρι.
κάτω. Το αίμα μου δεν ήταν. Έπειτα ορθώνεται άσχηνα με σκοτεινιασμένα μάτια και ποτέ του δεν έμοιαζε τόσο από τον καιρό που ήταν μικρό αγοράκι. Κοιτάει τον πατέρα του αμήνικος για μια στιγμή και άξαφνα τον φτύνει κατά πρόσωπο και τραβάει το σπαθί. Ο κρέος γύρισε πίσω. Το έμον κοιτάει τα κατεβιάστηκα μάτια του γεμάτο από τον λιθρό της. Το κρέος δεν μπορεί να αποφύγει αυτή τη ματιά όπως απέφυγε το σπαθί. Ο έμον κοιτάει αυτό το γέρο που τρέμει στην άγια άκρη της κοιλιάς και αμύχητος βυθίζει το σπαθί στη κοιλιά και πέφτει πάνω στην Αντιγόνη αγκαλιάζοντας τη μέσα σε μια τεράστια κόκκινη. Όχι και εσύ, Κρέον. Σου μένει να μάθεις κάτι ακόμα. Η Ευρυδίκη, η Βασίλισσα, η γυναίκα σου. Καλή την έβρε. Όλο για τον κήπο της μιλάει. Για τα γλυκά της, για τα γλυκά της. Για τα τέλεια τα γλυκά της που στέλνει στους στοχούς. Είναι απίστευτο πως η ανάγκη από πλεκτά έχουν διαρκώς στη ψυχή. Θα λέγες πως μονάχα από πλεκτά έχουν ανάγκη. Η φτωχή της Θήβας θα κρυώνει το χειμώνα Κρέον. Όταν έμαθε το θάνατο του γιού της η Βασίλισσα, ακούμπησε στο τραπέζι της βελόνες της φρόνημα που τέλειωσε τη σειρά της. Αργά, όπως κάθε τι που κάνει. Λίγο πιο ήσυχα ίσως από ό,τι συνηθίζει. Έπειτα πήγε στην κάμαρά της. Η κάμαρά της που μυρίζει λεβάντα, με τα μικρά και διτά τραπεζομάτιλα και τα κλουδωτά κάτρα. Και έκοψε το λαιμό της Κρέον. Τώρα είναι ξαπλωμένη σε ένα τα δίδυμα παλαϊκά κρεβατάκια που την αντίκρισες κορίτσι κάποιο βράδυ και με το ίδιο χαμόγελο. Κι αν δεν ήταν εκείνος ο μεγάλος κόκκινος λεκές στα σεντόνια γύρω στο λαιμό της, θα λέγες πως κοιμάται. Σεραφείμ, όλοι κοιμούνται. Πάει καλά. Ήταν δύσκολη ημέρα. Αλλά ωραία να κοιμάται κανείς. Είσαι οδομόναχος τώρα, Κρέον. Ολομόναχος, ναι. Μικρέ. Σε σένα θα το πω, μικρέ. Δεν καταλαβαίνω, ναι. Στέκεσαι εκεί μπροστά στη δουλειά και ωστόσο δεν μπορείς να σταυρώσεις τα
καν δεν ξέρεις. Τυχερός που είσαι. Καλύτερο από όλα θα ήταν να μην ξέρει κανείς ποτέ. Θες πολύ καιρό για να μεγαλώσεις εσύ. Είσαι τρελός, μικρέ. Θα έπρεπε να μην μεγαλώνει κανείς ποτέ. Τι έχουμε σήμερα, Χριστέ? Λοιπόν, αφού έχουμε συμβούλιο, θα πάμε. Λοιπόν, αλήθεια, αν έλειπε η μικρή Αντιγόνη, θα ήσαν όλοι ήσυχοι. Τώρα όμως τέλειωσαν όλα. Είναι ήσυχοι ωστόσο. Όσοι ήταν να πεθάνουν, είναι νεκροί. Εκείνοι που πίστευαν σε κάτι και αυτοί που πίστευαν στο αντίθετο. Ακόμα και εκείνοι που δεν πίστευαν σε τίποτα και που βρέθηκαν βρεμένοι σε αυτή την ιστορία, χωρίς να μπορούν να καταλάβουν γιατί. Όμοια νεκροί όλοι τους, αλήθιστοι, άκριστοι, σάπιοι. Αυτοί που ζήσανε θα αρχίσουν σιγά σιγά να τους ξεχνάνε και να μπερδεύουν τα όνοματά τους. Πάει. Τέλειωσε. Η Αντιγόνη καλύδεψε τώρα. Ποτέ δεν θα μάθουμε από τι πάθος. Το καθήκον της το έκανε. Μια μεγάλη θλιμμένη γαλήνη έφτασε πάνω στη χείλα και στάλιο παλάτι, όπου ο κρέον θα αρχίσει να περιμένει το θάνατο. Δεν είναι πια παραγγελουρή. Για τους όλα τούτα είναι αδιάφορα. Δεν είναι δική τους δουλειά. Και παίζουν όλο ένα τα χαρτιά τους.